καλησπερίσουμε, να ευχαριστήσουμε για την παρουσία σας. Θέλαμε από καιρό να κάνουμε αυτή την εκδήλωση για τα υπερχρεωμένα νοικοκυριά και τις μικρές επιχειρήσεις. Τα καταφέραμε με την παρουσία εκλεκτών εισηγητών και ανθρώπων που γνωρίζουν τα νομικά όλων αυτών των υποθέσεων που έχουν κατατήσει βραχνάς. Θέλω εξ αρχής να πω ότι η παράταξη κατέβηκε στις εκλογές με το σύνθημα να αλλάξουμε την Αγία Παρασκευή, να υπερασπιστούμε την κοινωνία. Για όποιον θυμάται, εμείς είχαμε αυτό το σύνθημα, εμείς είπαμε έγκαιρα τι θα προκύψει με το μνημόνιο, εμείς είπαμε ότι η υπεράσπιση της κοινωνίας οφείλει να είναι πρώτη προτεραιότητα, διότι αυτό που θα επερχόταν και ακόμα δεν το έχουμε δει όλο, θα ήταν καταστροφικό για τα σπίτια και τους εργαζόμενους. Έτσι λοιπόν στα πλαίσια αυτά έχουμε κάνει το δίκτυο των γιατρών, των λογιστών και των δικηγόρων που προσφέρει βοήθεια φιλοκερδός σε όποιον έχει ανάγκη. Κάναμε εκδηλώσεις αλληλεγγύης με τρόφιμα και το δίκτυο τροφίμων. Κάναμε μια σειρά από δράσεις τέτοιες, το κοινωνικό φροντιστήριο, όπου καθηγητές διδάσκουν τα παιδιά δωρεάν των ανθρώπων που έχουν ανάγκη, και αυτό να το ξέρετε, στα site και στο site της Νίκης και σε όλα τα site υπάρχουν οι ανακοινώσεις μας που λένε και τα τηλέφωνα μέσω των οποίων γίνεται αυτή η συνεννόηση. Να χαιρετήσω την παρουσία διαφόρων φίλων εδώ. Δεν ξέρω αν τους αναφέρω όλους, αλλά είναι εδώ η Δημοτική Σύμβουλος η Μαργαρίτα Καβρουδάκη Δημητρίου. Είναι πρόεδροι από πολλές συλλογικότητες, από σχολεία, από φορείς της πόλης. Είναι το Αγία Παρασκευή Images εδώ, το site, ένα από τα site του Δήμου, Αγίας Παρασκευής, της πόλης μας μάλλον. Και βεβαίως είστε όλοι εσείς που πολλοί από εσάς πιθανώς να έχετε ερωτήσεις και απορίες οι οποίες θα απαντηθούν από τους νομικούς που είναι στο πάνελ. Θα πω δύο κουβέντες και εγώ στην αρχή τώρα και μετά θα σας πω ότι με τη σειρά ποιοι είναι μαζί μας και θα τοποθετηθούν και θα απαντήσουν σε ερωτήσεις. Λοιπόν, επειδή η αύξηση του αριθμού των υπερχρεωμένων νοικοκυριών παίρνει ανεξέλεγκτες διαστάσεις και αναδεικνύεται ως το δεύτερο μεγαλύτερο κοινωνικό πρόβλημα μετά την ανεργία, επειδή οι περισσότερες μέχρι χθες υγιείς μικρές επιχειρήσεις οδηγούνται υπερχρεωμένες στο λουκέτο, με οφειλές στην αγορά και τους ασφαλιστικούς οργανισμούς, επειδή οι δόσεις των δανείων και γενικότερα τα χρέη γίνονται θηλιά για την ψυχική και σωματική υγεία των συμπολιτών μας, καθώς λόγω της οικονομικής κρίσης αδυνατούν αποδεδειγμένα να ανταποκριθούν στις υποχρεώσεις τους, επειδή η ενδεχόμενη κατάσχεση της πρώτης κατοικίας δεν είναι απλώς κατάσχεση των κόπων μιας ζωής, είναι κατάσχεση της ίδιας της ζωής, γιατί η κατοικία είναι η εστία, η οικειότητα, ο τόπος της ατομικής μας ασφάλειας, είναι η ταυτότητα, η μνήμη και οι πολύτιμες προσωπικές μας σχέσεις, επειδή η κατάσχεση είναι προσωπική κατάρρευση και απόγνωση και ξεριζωμός. Για αυτούς τους λόγους, σε συνεργασία με την ΕΚΠΙΖΟ, διοργανώνουμε σήμερα την εκδήλωση με θέμα υπερχρεωμένα νοικοκυριά και μικρές επιχειρήσεις, μέθοδοι αντίδρασης και υπεράσπισης. Τοποθετήσεις θα γίνουν από τον Γιώργο τον Καβαθά, που είναι δίπλα μου, πρόεδρο της ΓΕΣΕΒ, Άγιο Παρασκευιώτη, πρώην Δημοτικό Σύμβουλο, γνωστό πλέον σε όλο το Πανελλήνιο ως πρόεδρος της ΓΕΣΕΒ, και τον Σπύρο τον Παπαγεωργιού, τον οικονομολόγο, μέλος της παράταξης. Η δε νομική Λένα Βακαλοπούλου Παπαμιχαήλη, δικηγόρος στα δεξιά μου, ο κύριος Τσιαφούτης ο Βίκτορας, νομικός σύμβουλος της ΕΚΠΙΖΟ, και η κυρία Δουζένη Τζορτζίνα, επίσης νομικός από την ΕΚΠΙΖΟ, θα απαντήσουν και θα δώσουν συμβουλευτική υποστήριξη. Ενδεικτικά θα αναφέρουμε, θα ενημερωθούμε και θα ρωτήσουμε και θα συζητήσουμε πρώτον, ποιες είναι οι προϋποθέσεις για ένταξη στον νόμο Κατσέλη, ποιοι εξαιρούνται από την κατάσχεση ρευστοποίηση της πρώτης κατοικίας δεύτερον, τρίτον, ποιες είναι οι προϋποθέσεις για να ρυθμιστούν χρέη από στεγαστικά, καταναλωτικά δάνεια και κάρτες προς όφελος των καταναλωτών και όχι των τραπεζών,
αλλά και ή ακόμα και να απαλλαγούμε από το χρέη. Τέταρτον, πώς εξελίσσονται οι υποθέσεις στον εξοδικαστικό συμβιβασμό και τις δικαστικές αποφάσεις. Πέμπτον, πώς μπορούμε να αντιμετωπίσουμε τις πρακτικές εταιρείες ως καταναλωτές. Και τέλος, πώς θα κάνουμε την αλληλεγγύη μας δύναμη δημιουργίας και ασπίδα προστασίας από τη μοναξιά, την κατάθλιψη και την ανθρωποφάγα επιθετικότητα των κερδοσκόπων που λαιλατούν τις ζωές μας. Θα ξεκινήσω με τον Γιώργο τον Καβαθά, που θα μας μιλήσει για το θέμα των επιχειρήσεων μικρών ή μεσαίων που έχουν σήμερα σοβαρό πρόβλημα. Καλησπέρα και από μένα. Καταρχήν να ευχαριστήσω την Δημοτική Παράταξη Νίκη για την Αγία Παρασκευή και τον επικεφαλής τον Γιάννη τον Σταθόπουλο για την πρόσκληση. Να πω ότι η ΓΕΣΕΒΕ έγκυρα και έγκαιρα από το 2008 είχε κρούσει τον κόδωνα του κινδύνου γιατί που οδηγείται η χώρα οικονομικά, τότε που κανείς δεν μας άκουγε, τότε που κάποιοι τάζανε καλύτερες μέρες, περισσότερα λεφτά και διάφορα άλλα. Κυρίες και κύριοι, εδώ και μία τριετία η ακολουθούμενη πολιτική της εσωτερικής υποτίμησης ευθύνεται σε μεγάλο βαθμό για τη μετακύληση της δημοσιονομικής κρίσης αφενός στην πραγματική οικονομία και αφετέρου στην κοινωνία και πολύ περισσότερο σε ευπαθείς ομάδες του πληθυσμού και στη συνέχεια στο σύνολο του πληθυσμού. Η πολιτική της εσωτερικής υποτίμησης είναι μια πολιτική άμεσης ή έμεσης περιστολής των εισοδημάτων. Η μείωση των εισοδημάτων οδηγεί στη μείωση των καταναλωτικών αλλά και των επενδυτικών δαπανών, δηλαδή σε ύφεση και μείωση του ακαθάριστου εθνικού προϊόντος και βεβαίως σε αύξηση της ανεργίας. Και αυτό ανατροφοδοτεί τη δημοσιονομική κρίση εξαιτίας της υστέρησης των εσόδων στον κρατικό προϋπολογισμό, με αποτέλεσμα ένα φαύλο κύκλο ύφεσης. Σε καθημερινό επίπεδο αυτό σημαίνει ότι όλο ένα και περισσότερα στρώματα της ελληνικής κοινωνίας αδυνατούν μάλλον να καλύψουν τις βασικές βιωτικές τους ανάγκες εξαιτίας της απότομης μείωσης των εισοδημάτων τους, είτε εξαιτίας της μείωσης των κρατικών δαπανών, είτε από τη μείωση επίσης των δαπανών του κράτους σε υγεία, παιδεία, μεταφορές, ακόμα και τη δημόσια ενημέρωση, και είχαμε πριν από 15 μέρες και αυτό το φασιστικό μαύρο στην ελληνική ραδιοφωνία και τηλεόραση. Λένε ότι οι αριθμοί είναι ο αποτελεσματικότερος τρόπος για να κρύψει κανείς την αλήθεια. Στην περίπτωση της οικονομικής επιδρομής που δέχονται την τελευταία τριετία νοικοκυριά και επιχειρήσεις, οι αριθμοί δυστυχώς αποτυπώνουν την πραγματικότητα. Στην τελευταία έρευνα του Ινστιτούτου Μικρών Επιχειρήσεων της ΓΕΣΕΒΕ, που διενεργήθηκε σε δείγμα 1.200 νοικοκυριών σε όλη την επικράτεια, τα ευρήματα που καταγράφησαν είναι τα παρακάτω. Η κοινωνία εμφανίζεται για πρώτη φορά η κοινωνία του ενός δευτέρου. Ο μισός πληθυσμός κινδυνεύει να βρεθεί στο οικονομικό περιθώριο, καθώς δεν καλύπτει φορολογικές υποχρεώσεις, χρωστάει δάνεια, αγοράζει αγαθά χαμηλότερης ποιότητας για να ανταπεξέλθει στις υποχρεώσεις. Το 93,1% των νοικοκυριών έχει υποστεί μειώση του εισοδήματός του στη διάρκεια της κρίσης. Το 40% των νοικοκυριών έχουν στην οικογένεια έναν τουλάχιστον άνεργο. Και βεβαίως δεν πρέπει να παραγνωρίζουμε ότι σε 429.000 οικογένειες συμπολιτών μας δεν δουλεύει κανείς σήμερα. Τα νοικοκυριά κινούνται στα όρια αποφυγής πληρωμών προς το δημόσιο, της ΔΕΚΟ, τα δάνεια λόγω αδυναμίας. Είναι χαρακτηριστικό ότι το 40% των νοικοκυριών καθυστερεί τις οφειλές για να μπορέσει να ανταπεξέλθει, ενώ το 50% δεν διαθέτει επαρκές εισόδημα για να καλύψει τις υποχρεώσεις. Το 47% του συνολικού πληθυσμού της χώρας μας έχει οικονομικές υποχρεώσεις στις τράπεζες, ενώ πάνω από το 20% του πληθυσμού δεν μπορεί να καλύψει βασικές ανάγκες επιβίωσης και τις υποχρεώσεις τους προς τις τράπεζες και το κράτος. Έχουμε επισημάνει σε όλους τους τόνους, ως Γενική Συνομοσπονδία Επαγγελματιών Βιοτεχνών και Εμπόρων, την ανάγκη να χαλαρώσει η φορολογική λέλαπα που ασκείται μαζικά την τελευταία τριετία σε νοικοκυριά και επιχειρήσεις. Έχουμε αναδείξει το ζήτημα της κρατικής ακρίβειας μέσω των λογαριασμών των ΔΕΚΟ ως βασικό βάρος για την ελληνική οικογένεια
που διαρκώς δυστυχώς διωγγώνεται και έχουμε ζητήσει να τεθούν όρια και φραγμοί ως προς τη χρήση της βοήθειας που έλαβε το χρηματοπιστωτικό σύστημα της χώρας, δηλαδή οι τράπεζες, μέσα από τις διαδικασίες ανακεφαλοποίησής τους. Δυστυχώς φαίνεται ότι δεν είμαστε ιδιαίτερα πιστικοί. Η πίεση και το εύρος της φορολογικής επιβάρησης διαρκώς εξελίσσονται. Εμπλουτίζονται με νέους φόρους, νέα χαράτσια μεγαλύτερου ύψους και περισσότερων αποδεκτών. Τα τιμολόγια των 10 έχουν πάρει ανωδικό δρόμο, χωρίς επιστροφή, επιβαρύνοντας δυσανάλογα τον οικογενειακό ή επαγγελματικό προϋπολογισμό. Οι δε τράπεζες όχι μόνο δεν ανοίγουν τη στρόφιγγα της χρηματοδότησης προς την πραγματική οικονομία, αλλά σφίγγουν ολοένα και περισσότερο τη θηλιά γύρω από το λαιμό των δανειοληπτών. Είναι χαρακτηριστικό ότι οι τράπεζες μέσα από τη διαδικασία της ανακεφαλοποίησης έχουν ήδη λάβει το σύνολο του ποσού των επισφαλών μη εξυπηρετούμενων δανείων, ανεξάρτητα τελικά αν θα τα εισπράξουν, και από τους ίδιους τους δανειολήπτες τα ποσά αυτά. Αυτό σημαίνει ότι οι τράπεζες μπορεί να εξοφληθούν 2 φορές για το ίδιο επισφαλές δάνειο. Μία φορά μέσω της διαδικασίας ανακεφαλοποίησης και μία δεύτερη μέσω του οφειλέτη. Και ποιος είναι ο ρόλος της πολιτείας σε αυτή την κατάσταση? Στην πραγματικότητα η πολιτεία παρεμβαίνει και προστατεύει. Ποιους? Τις τράπεζες και όχι τους δανειολήπτες. Τουλάχιστον μέχρι σήμερα και τουλάχιστον ουσιαστικά. Το υφιστάμενο θεσμικό πλαίσιο δεν διευκολύνει τα νοικοκυριά που αδυνατούν να εκπληρώσουν τις υποχρεώσεις τους προς τις τράπεζες. Οι τράπεζες δεν κάνουν τις ρυθμίσεις που προβλέπει ο νόμος για τους δανειολήπτες ή τις κάνουν πάρα πολύ δύσκολα, με πολύ μεγαλύτερο επιτόκιο από αυτό που ίσχυε μέχρι τώρα για τους συγκεκριμένους δανειολήπτες, με νέες εμπράγματες ασφάλειες και υποθήκες, με παράταση αποπληρωμής των δανείων τους και ουσιαστικά με τη μετακύληση του χρέους στις επόμενες γενιές της οικογένειας. Ο λεγόμενος εξοδικαστικός συμβιβασμός που προβλεπόταν σε πολύ πρόσφατο νομοθετικό πλαίσιο δεν γίνεται από τις τράπεζες με τους δανειολήπτες. Δεν ανταποκρίνονται οι τράπεζες και αναγκάζονται οι δανειολήπτες και τα νοικοκυριά να προσφεύγουν στη δικαστική οδό σε μια πολυδάπανη και πολύχρονη διαδικασία. Και αυτή είναι μια σημαντική πτυχή του προβλήματος, που επαναφέρει στη συζήτηση το ζήτημα της θέσπισης αναγκαστικών κανόνων, ώστε οι τράπεζες υποχρεωτικά να δέχονται τις θεσμοθετημένες ρυθμίσεις και όχι να λειτουργούν κατά βούληση. Ακόμη και ο πρόσφατος νόμος 4161 του 2013 για την προστασία των δανειοληπτών, που θεωρητικά συμπληρώνει τον 3869 του 10, έχει σημαντικές αδυναμίες και εξακολουθεί να μην δίνει απαντήσεις σε κρίσιμα ζητήματα. Όπως δεν περιλαμβάνει τους δανειολήπτες των οποίων οι συμβάσεις έχουν ήδη καταγγελθεί, τα λεγόμενα κόκκινα δάνεια. Η συγκεκριμένη ομάδα δανειοληπτών είναι προφανώς εκείνη που χρειάζεται άμεσα και τη μεγαλύτερη βοήθεια και θα έπρεπε να βρίσκεται στο επίκεντρο της παροχής κάθε είδους βοήθειας. Δεν περιλαμβάνει ελεύθερους επαγγελματίες και μικρούς επιχειρηματίες. Πάγιο αίτημα της ΓΕΣΕΒΕ, ήδη από τον νόμο 3869 του 10, είναι η συγκεκριμένη ομάδα δανειοληπτών να συμπεριληφθεί στο καθεστώς προστασίας. Με το συγκεκριμένο νόμο συνεχίζεται να αγνοείται μια πολυπληθής ομάδα πολιτών και δανειοληπτών. Δεν προσφέρει ουσιαστική διευκόλυνση, καθώς πέραν ελαχίστων εξαιρέσεων, η διαφορά της δόσης κατά την περίοδο χάριτος και της αντίστοιχης πριν τη χορήγηση του προγράμματος κεφαλοποιείται και αποπληρώνεται μετά την ολοκλήρωση του προγράμματος. Αυτό σημαίνει στην ουσία μεγαλύτερη τελική επιβάρηση για τον δανειολήπτη. Θεωρούμε και ιδιαίτερα σήμερα ότι είναι επιτακτική ανάγκη να στηριχθούν ρεαλιστικά οι δανειολήπτες που έχουν πραγματική ανάγκη, με ουσιαστικές και όχι επικοινωνιακές προσπάθειες στήριξής τους. Για τον λόγο αυτό, εμείς ως Γενική Συνομοσπονδία Επαγγελματιών Βιοτεχνών Εμπόρων Ελλάδος έχουμε προτείνει: ο νόμος θα πρέπει να συμπεριλάβει τους ελεύθερους επαγγελματίες και τους μικρούς επιχειρηματίες και συγκεκριμένα τις νομικές μορφές που δεν καλύπτονται από περιορισμένη ευθύνη, όπως είναι οι ατομικές επιχειρήσεις, οι ομόρυθμες εταιρείες και οι ετερόρυθμες, οι οποίες στην πράξη είναι εταιρείες απεριορίστου ευθύνης, αφού οι απαιτήσεις μεταφέρονται και στην προσωπική περιουσία των επαγγελματιών. Η μείωση των εισοδημάτων της συγκεκριμένης ομάδος δανειοληπτών από την αρχή της κρίσης μέχρι και σήμερα έχει οδηγήσει μεγάλα ποσοστά της ομάδος αυτής
να αδυνατούν πλέον να ανταπεξέλθουν στις χρηματοοικονομικές τους υποχρεώσεις. Δεύτερο, η ρύθμιση να περιλαμβάνει δάνεια όλων των κατηγοριών, στεγαστικά, καταναλωτικά, επισκευαστικά και δάνεια από πιστωτικές κάρτες και να μην αποκλείει βέβαια τα μη εξυπηρετούμενα. Η διάρκεια της περίοδου χάριτος να μην περιορίζεται στα 4 έτη, αλλά να επιμικρύνεται σε όσο χρόνο απαιτείται για την πλήρη εξόφληση των οφειλών. Να υπάρξει ουσιαστική ελάφρυνση των δανειοληπτών, είτε μέσω μόνιμης μείωσης του επιτοκίου, είτε μέσω διαγραφής οφειλών υπό προϋποθέσεις. Τη στιγμή που το πρόγραμμα ανακεφαλαιοποίησης, όπως είπα και προηγουμένως, των τραπεζών περιλαμβάνει και παροχή κεφαλαίων λόγω πιστωτικού κινδύνου, είναι παράδοξο το ότι οι χρηματοπιστωτικοί οργανισμοί χρηματοδοτούνται για τις ζημιές λόγω μη εξυπηρετούμενων δανείων, χωρίς να μεταφέρουν έστω ένα μέρος της χρηματοδότησης αυτής ως ελάφρυνση των δανειοληπτών. Είναι νομίζω κοινά αποδεκτό ότι όταν η οικονομία καλείται να προσαρμοστεί στη συγκυρία, πρέπει να το κάνει για το σύνολό της και όχι επιλεκτικά. Σε αντίθετη περίπτωση, διαταράσσεται επικίνδυνα το σημείο ισορροπίας και τίθεται σε κίνδυνο ολόκληρο το οικονομικό οικοδόμημα. Και βέβαια, μαζί κινδυνεύει την κοινωνική συνοχή. Σας ευχαριστώ πολύ. Νομίζω ότι άνοιξε ο Γιώργος μια σειρά από θέματα. Δεν είναι σίγουρο ότι όλοι τα καταλαβαίνουμε όλα. Η προσπάθεια που πρέπει να γίνει απόψε είναι να γίνουν αντιληπτά τα μεγέθη, να γίνει αντιληπτά σημεία όλων αυτών που είπε σε σχέση με το ότι εν τέλει και με τις ρυθμίσεις θα πληρωθούν περισσότερα λεφτά από αυτά που είναι το δάνειο, το αρχικό, και μια σειρά από λεπτομέρειες του τι στείνεται, πώς έχει όλο το θέμα σήμερα, και βεβαίως να επισημάνουμε ότι, όπως έμαθα και εγώ σήμερα μόλις, πραγματικά μερικές δικαστικές αποφάσεις έχουν κάνει τομή σε αυτή την υπόθεση και έχουν υπερασπιστεί ανθρώπους στα αλήθεια. Αλλά αυτά περισσότερο θα μας τα πούν οι νομικοί. Να καλέσω τον Σπύρο τον Παπαγεωργίου να μας πει δυο κουβέντες από τη μεριά του οικονομολόγου. Πού είσαι, Σπύρο? Καλησπέρα και από μένα. Εκλήθη να εξηγήσω πώς φτάσαμε εδώ που φτάσαμε. Μάλλον από μια έτσι υπεύθυνη στάση θα θέλαμε ώρες ολόκληρες για να εξηγήσουμε την πορεία της εθνικής οικονομίας από τη μεταπολίτευση μέχρι σήμερα. Σε πολύ αδρές γραμμές καταναλώναμε συστηματικά περισσότερα από όσα παράγαμε σαν χώρα, δημιουργήσαμε ένα πρότυπο παρασιτικής οικονομίας και μετετράπη η Ελλάδα σε μια απικία αέναου χρέους. Πρακτικά αυτό σημαίνει ότι αν η κατάσταση συνεχιστεί με τα σημερινά δεδομένα, τα τρισέγγονά μας θα βιώνουν τις ίδιες συνθήκες. Δεν πρέπει να έχουμε αυταπάτες, όσο σκληρή και αν είναι η πραγματικότητα. Συνέβησαν πάρα πολλά λάθη και ουσιαστικά η ελληνική κοινωνία βιώνει μία απέραντη αμετροέπεια. Δηλαδή, με μία αντεστραμμένη εικόνα προχωρούσε από το 80 και μετά, ευτυχισμένη προς την καταστροφή. Πιο απλά, ο γεωργικός, ο πρωτογενής τομέας, γεωργία, κτηνοτροφία, αλεία της Ελλάδος, από 26% συμβολή που είχε στα τέλη της δεκαετίας του 70 στο ακαθάριστο εθνικό προϊόν,
σήμερα δεν υπερβαίνει το 6%. Δηλαδή, πρακτικά, τίθεται ζήτημα διατροφικής επάρκειας του ελληνικού πληθυσμού. Συνεπώς, δεν μπορούμε να μιλάμε για άλλα τρομερά οικονομικά και φοβερά μεγέθη, αν δεν διασφαλίσουμε μόνοι μας άμεσα την τροφή που χρειαζόμαστε για να επιβιώσουμε, εμείς και τα παιδιά μας. Αν καταφέρουμε μέσα από αυτή τη διαδικασία να οργανώσουμε και μια αξιοπρεπή εξαγωγική δραστηριότητα, τότε έχουμε κάνει ένα πρώτο σημαντικό βήμα. Βέβαια, άλλες καταστροφικές ενέργειες του πολιτικού οικονομικού συστήματος της μεταπολίτευσης δεν βρήκαν τον δικαστή τους και την απονομή της δικαιοσύνης τους. Ενδεικτικά θα αναφέρω το έγκλημα του χρηματιστηρίου, όπου περισσότερο από 1,5 εκατομμύριο Έλληνες έχασαν τις αποταμιεύσεις τους, διότι η υπεύθυνη πολιτεία δεν τους εξήγησε ότι το χρηματιστήριο είναι τζόγος, δεν τους εξήγησε τους όρους του παιχνιδιού, τους έπεισε ότι ήταν μια θωρακισμένη οικονομία με ραγδαία ανάπτυξη 4 και 5% την 15ετία μέχρι το 2008, πλασματική όμως ανάπτυξη που στηριζόταν σε πύληνα πόδια, διότι δεν υπήρχε μια παραγωγική βάση ισχυρή που να διασφαλίζει αυτή την ανάπτυξη. Ήταν μια ανάπτυξη με δανεικά, κρύβοντας κάτω από το χαλί τα ελλείμματα που κάθε έτος δημιουργούνται, όπου στο τέλος εμφανίστηκε τα 2009 ένα υπέρογο, απίστευτο χρέος 350 δισεκατομμυρίων. Το έγκλημα των δομημένων ομολόγων, όπου σε αυτό όλα τα ασφαλιστικά ταμεία, δηλαδή οι αποταμιεύσεις των εργαζομένων γενεών και γενεών της χώρας, παίχτηκαν με μια ζαριά σε αυτό που λέμε παγκοσμιοποιημένη οικονομία καζίνο. Χαρακτηριστικά θα αναφέρω ότι αυτή τη στιγμή αυτό που επιχειρείται δεν είναι τίποτα άλλο παρά οι χρηματαγορές με την ευρύτερη έννοια του όρου, δηλαδή χρηματοπιστωτικά ιδρύματα και το καρτέλ των επιχειρήσεων που τα στηρίζουν παγκόσμια, να κεφαλαιοποιήσουν τα εικονικά τους κέρδη. Δηλαδή, ο δυτικός κόσμος στηρίζεται πάνω σε δύο άξονες ανάπτυξης. Στην πραγματική οικονομία, δηλαδή το πραγματικά παραγόμενο προϊόν, από τον κόπο των εργαζόμενων που παράγουν προϊόντα και υπηρεσίες που έχουν ουσία και περιεχόμενο, και τις χρηματαγορές. Το ακαθάριστο παγκόσμιο εθνικό προϊόν είναι 65-3 δολάρια. Στην πραγματική οικονομία, το τονίζω, το ακαθάριστο προϊόν του τζόγου των χρηματαγορών είναι 1.203 δολάρια, δηλαδή 20 φορές απάνω. Τα χρήματα, αγαπητοί φίλοι και φίλες, δεν χάνονται, αλλάζουν χέρια. Κανένας δεν μιλά σήμερα για τα 600 περίπου δισεκατομμύρια ευρώ που υπάρχουν σε φορολογικούς παραδείσους και ανήκουν στο 2 έως το πολύ 3% του ελληνικού πληθυσμού. Κανένας δεν μιλά για αυτό τον πλούτο που έφυγε από τη χώρα και πώς ένα μέρος
αυτού του παράνομου πλουτισμού θα επιστραφεί νομίμως στον τόπο που παρήχθη, δηλαδή εδώ. Όχι, κανένας δεν μιλά. Κανένας δεν έχει την τόλμη σήμερα να βάλει χέρι στα νησιά Κέιμαν, στα νησιά του Ειρηνικού, τα Μπαρμπέιντος, τα Virgin Islands, σε νησιά της Μάνκης και δεξιά-αριστερά. Βρήκανε την Κύπρο ως εξηλαστήριο θύμα. Διαχρονικά ο τόπος γνωρίζουμε ότι ήταν μια απικία των μεγάλων δυνάμεων και υφίστατο ένα πιάτσικο. Οι φωνές του ελληνισμού για επιστροφή των αρχαίων, της πολιτιστικής κληρονομιάς, του κλεμμένου χρυσού, του κατοχικού δανείου, των πολεμικών αποζημιώσεων πέφτουν μονίμως στο κενό. Κανένας δεν συζητά για την επιστροφή νομίμως του πλούτου που χάθηκε από την Ελλάδα. Όχι ότι με αυτόν τον τρόπο αποποιούμαστε τις ευθύνες που έχουμε ως λαός, διότι μας κυβέρνησαν αυτοί που μας άξιζαν και πρέπει να έχουμε αυτογνωσία πάνω σε αυτό το σημείο. Ένα όμως θα πω. Πριν από 10 περίπου μήνες, η Deutsche Bank, ένα μεγάλο πλυντήριο παράνομου πλουτισμού στον πλανήτη, η οποία βρίσκεται στο απειρόβλητο, κατά τα άλλα, έκανε μια έρευνα στην οποία αποδείχτηκε ότι αν η Ελλάδα έλεγε για ένα χρονικό διάστημα δεν πληρώνω τα χρέη μου, οι επιπτώσεις στην παγκόσμια οικονομία θα ήταν της τάξεως των 17 τρισεκατομμυρίων ευρώ. Μιλούμε για μια διάλυση της παγκόσμιας οικονομίας. Δεν έχουμε καταφέρει ως λαός, και αυτό θα πρέπει να κάνουμε, να φέρουμε στην επιφάνεια τις πολιτικές εκείνες ηγεσίες, οι οποίες πραγματικά θα προασπίσουν τα εθνικά συμφέροντα και θα διεκδικήσουν στο παγκόσμιο οικονομικό στερέωμα τα δίκαια του ελληνισμού και στο επίπεδο του οφείλουμε να πληρώσουμε τα λάθη μας, αλλά και στο επίπεδο ότι οι άλλοι οφείλουν σε αυτόν τον τόπο πάρα πολλά πράγματα. Εγώ αυτά είχα να πω χοντρά. Θα ήθελα πολλές ώρες για να συζητάμε και να αναλύσουμε το πώς φτάσαμε εδώ. Ένα είναι το σίγουρο. Πρέπει να αλλάξουμε ρότα. Πρέπει να δημιουργήσουμε πραγματικό πλούτο για μας και για τα παιδιά μας. Βέβαια, με μια οικονομία η οποία δεν έχει οξυγόνο, δηλαδή τα βασικά οικονομικά μεγέθη, όπως είναι η κοπή χρήματος, η ρευστότητα του νομίσματος, το παίξιμο με τις ισοτιμίες, η διολίσθηση του νομίσματος και άλλα νόμιμες διαδικασίες που θα μπορούσαν να ακολουθηθούν, μας έχουν αποστερηθεί από τη στιγμή που εθνικό μας νόμισμα είναι το ευρώ. Βέβαια, πάνω απ' όλα και πρώτα απ' όλα θα πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας ότι δεν μπορούν να ευημερούν οι αριθμοί και οι άνθρωποι να εξαθλιώνονται. Αυτό πρέπει κάποια στιγμή να πάρει ένα τέλος. Σας ευχαριστώ πολύ. Ο Σπύρος άριξε ακόμα περισσότερα θέματα. Πάμε σε έναν δρόμο να κουβεντιάσουμε για την οικονομική κατάσταση. Θέλουμε όμως απόψε να γυρίσουμε στο βασικό μας πρόβλημα, πώς θα υπερασπιστούμε τα νοικοκυριά και τις επιχειρήσεις, τι μέθοδοι υπάρχουν, τι τρόποι υπάρχουν από τους νομικούς και από το πού μπορεί να καταφύγει ο καθένας που αντιμετωπίζει αυτό το πρόβλημα. Και επειδή είναι μεγάλο το πρόβλημα, θα ακούσουμε τους τρεις νομικούς μας ή όποιους από τους τρεις θέλουν να μιλήσουν, να τοποθετηθούν για τις διαστάσεις του προβλήματος
και για να δώσουν τις πρώτες εξηγήσεις. Και φαντάζομαι ότι από τις ερωτήσεις ουσιαστικά θα προκύψουν πιθανόν περισσότερες πρακτικές συμβουλές. Να δώσω πρώτα το λόγο στη Λένα τη Βαγαλοπούλου την Παπαμιχαήλ, δικηγόρο και ασχολούμενη πολύ με το θέμα. Καλησπέρα σας και από μένα. Σε συνέχεια όλων αυτών που είπε και ο Γιάννης ο Σταθόπουλος και ο Σπύρος ο Παπαγεωργίου, θα ήθελα να επισημάνω και εγώ από την μεριά μου ότι μεγάλο μερίδιο ευθύνης στο πώς φτάσαμε ως εδώ και στην υπερχρέωση των νοικοκυριών φέρουν τα πιστωτικά ιδρύματα, τα οποία, όπως είναι γνωστό, από τα μέσα της δεκαετίας του 90, προκειμένου να παρουσιάζουν ένα ευρύ κύκλο εργασιών για ευνόητους λόγους, ακολούθησαν επιθετικές πρακτικές προώθησης πιστώσεων και έθεσαν ως στόχο την πιστωτική επέκταση με σκοπό να μεταστρέψουν την κοινωνική αντίληψη για το δανεισμό, ώστε να αρχίσει να μετατρέπεται από ένα αναγκαίο κακό που πρέπει πάση θυσία να αποφευχθεί στην πιο φυσιολογική οικονομική δραστηριότητα του κοινωνικού όντως. Και όλα αυτά μάλιστα κατά παράβαση της κοινοτικής προελεύσεως υποχρέωσής τους για υπεύθυνο δανεισμό, ενημέρωση και συμβουλευτική υποστήριξη των δανειοληπτών, στους οποίους δημιουργούσαν μάλιστα εύλογα την εντύπωση και την πεποίθηση ότι εδύνατο να ανταποκριθούν στις χορηγούμενες πιστώσεις. Χαρακτηριστικό φαινόμενο της συμπεριφοράς τους αυτής ήταν, όπως είναι σε όλους μας γνωστό, η δελεαστική αποστολή πιστωτικών καρτών μέσω ταχυδρομείου όλες τις προηγούμενες δεκαετίες, αλλά και οι τηλεφωνικές προσκλήσεις για χορήγηση προεγκεκριμένων καταναλωτικών δανείων. Ένεκα λοιπόν αυτής της πολιτικής των τραπεζών, της οποίας τα δυσμενή αποτελέσματα φαίνονται σήμερα με την πρωτοφανή οικονομική κρίση που συνταράζει τα χαμηλά και μεσαία στρώματα της χώρας μας και της εξ αυτής εισοδηματικής στενότητας λόγω της βαθιάς ύφεσης και της υψηλής ανεργίας, οδηγήθηκαν πολλά ελληνικά νοικοκυριά στην υπερχρέωση, τα οποία δυνατώντας στη συνέχεια να αποπληρώσουν τα χρέη τους, υπέστησαν και υφίστανται τις αλυσιδωτά επερχόμενες καταστροφικές συνέπειές της, με σημαντικότερη τον κίνδυνο να χάσουν ακόμη και την κύρια κατοικία τους. Προκειμένου δε σύμφωνα και με την αιτιολογική έκθεση του νόμου 3869 να αντιμετωπιστεί το πραγματικά ιδιαίτερα μεγάλο και οξυμένο πρόβλημα της ελληνικής κοινωνίας κατά τρόπο ουσιαστικό, σύγχρονο, θεσμικό και εναρμονισμένο με τις επιταγές ενός σύγχρονου κοινωνικού κράτους δικαίου, η πολιτεία προέβη στη θέσπιση του νόμου 3869 ή όπως αλλιώς είναι γνωστός νόμος Κατσέλη. Ίσως εν μέσω των μνημονίων και των εφαρμοστικών αυτών νόμων είναι ο μοναδικός νόμος ο οποίος παρά τις πρόσφατες τροποποιήσεις του έχει ανακουφίσει σε μεγάλο βαθμό πολλά νοικοκυριά όπου το πρόβλημα της υπερχρέωσης αποτελεί πραγματικό βραχνά και οδηγεί σε οικονομικό αδιέξοδο. Ο νόμος 3869 έρχεται να δώσει μια δεύτερη ευκαιρία στους υπερχρεωμένους πολίτες με σκοπό την κοινωνική και οικονομική επανένταξή τους, διασώζοντας την κύρια κατοικία και ρυθμίζοντας συλλογικά τις οφειλές τους. Έτσι, στο πλαίσιο εφαρμογής αυτών των ειδικών διατάξεων, χιλιάδες συμπολίτες μας, οι οποίοι βρίσκονται σε μόνιμη αδυναμία αποπληρωμής των οφειλών τους, έχουν προσφύγει στα ειρηνοδικεία της χώρας και έχουν ήδη εκδοθεί αποφάσεις δικαστηρίων, βάσει των οποίων οι δανειολήπτες ρυθμίζουν τα χρέη τους με τρόπο που να μπορούν να ανταπεξέλθουν, διατηρώντας παράλληλα και αξιοπρεπή διαβίωση. Ήδη έχουν προσφύγει στα ειρηνοδικεία ένας αριθμός περί των 60.000 δανειοληπτών. Μέχρι σήμερα έχουν εκδοθεί περίπου στις 3.000 αποφάσεις σε πρώτο βαθμό, από τις οποίες έχουν γίνει δεκτές οι μισές, περίπου 1.500, και οι άλλες μισές έχουν απορριφθεί. Ο σημαντικότερος λόγος για τις οποίες έχουν απορριφθεί αυτές οι αποφάσεις είναι λόγοι αοριστείας και όχι του παραδεκτού της αιτήσεως. Γι' αυτό θα πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί όταν αποφασίζουμε να προσφύγουμε στην δικαστική επίλυση
κάνοντας χρήση του νόμου Κατσέλη και των διατάξεών του. Χρειαζόμαστε οπωσδήποτε την συνδρομή και την αρρωγή κάποιων από τους φορείς που αναφέρονται στο νόμο 3869, που είναι επιστοποιημένοι, που είναι έγκυροι, που μπορούν να δώσουν μία ασφαλή συμβουλή προκειμένου να πάνε με μεγαλύτερες και πιο σωστές προϋποθέσεις να αντιμετωπίσουν την δικαστική επίλυση και τη διαφορά τους όπως θα προκύψει και θα εξελιχθεί μέσα στο ακροατήριο. Στο σημείο αυτό θα πρέπει να επισημάνω ότι ένας από αυτούς τους φορείς, τους οποίους μπορεί να προσφύγει κάποιος και που προβλέπεται και μέσα από την νομοθεσία, είναι η ΕΚΠΙΖΟ, είναι το Ινστιτούτο Καταναλωτή, είναι η Γενική Ένωση Καταναλωτών Ελλάδος, είναι οι συνάδελφοί μου δικηγόροι, οι οποίοι μπορούν με ασφάλεια να σας προσφέρουν τις υπηρεσίες τους. Ωστόσο, πρέπει να επισημάνω, επειδή τα οικονομικά όλων είναι πάρα πολύ επιδεινωμένα, υπάρχει δυνατότητα η αίτηση αυτή, η υπαγωγή στο νόμο 3869, όταν κάποιος έχει τη δυνατότητα να μπορεί να παρέμβει και να ασχοληθεί με το θέμα, κάνοντας χρήση συγκεκριμένων sites που υπάρχουν στο ίντερνετ, να καταθέσει και μόνος του την αίτηση στα ειρηνοδικεία, χωρίς την αξιοποίηση και τη βοήθεια ή την συμβουλή κάποιου δικηγόρου ή κάποιων άλλων φορέων. Τώρα, από εδώ και στη συνέχεια και με τους συναδέλφους μου που είναι στο πάνελ μαζί μου, θα προσπαθήσουμε να σας δώσουμε χρήσιμες, ουσιαστικές και χρηστικές πληροφορίες αναφορικά με τις διατάξεις του νόμου Κατσέλη όπως ισχύει σήμερα και τις διατάξεις του νόμου 4161 που ψηφίστηκε προσφάτως και που αφορά τους ενήμερους δανειολήπτες. Μπορώ να δώσω το λόγο στον συνάδελφο νομικό σύμβουλο της ΕΚΠΙΖΟ. Κύριος Τσιαφούτης Βίκτορας. Σας ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Πολύ χαρά έχουμε σήμερα εδώ, την συνάδελφό μου, την κυρία Βουζένη, για να μιλήσουμε. Πόση ώρα έχω? Όσο θέλει. Πες εσύ τι θες να πεις και θα συνεχίσουμε. Μέχρι να κουραστείτε. Μέχρι να φύγετε μόνο. Αυτή τη στιγμή για την πολιτεία υπάρχουν 3 τρόποι να ρυθμίσει κάποιος τις οφειλές του. Ο πρώτος τρόπος είναι να τα βρει φιλικά με τις τράπεζες. Μέχρι στιγμής έχει αποδειχθεί ότι αυτός ο τρόπος έχει αποτύχει παταγωδώς. Θα έλεγα 99,999% αποτυχία. Ο δεύτερος τρόπος είναι να υπαχθεί στις διατάξεις του νόμου αυτού του καινούριου για την ρύθμιση των ενυπόθηκων δανείων, που θα σας εξηγήσω γιατί και αυτό ουσιαστικά στην πράξη δεν θα συμβεί. Ο τρίτος τρόπος είναι να υπαχθεί στον νόμο για τα υπερχρεωμένα νοικοκυριά, ένας νόμος ο οποίος έχει υποστεί 2 τροποποιήσεις και σε γενικές γραμμές θα έλεγα ότι η τελευταία τροποποίηση είναι προς τη σωστή κατεύθυνση, αλλά φυσικά παραμένουν πολλά σημεία τα οποία πρέπει κανείς να προσέξει. Όμως, η πολιτεία παραβλέπει ότι υπάρχει και μια πολύ μεγάλη κατηγορία δανειοληπτών, η οποία, αφού δεν θα τα βρει φιλικά με τις τράπεζες, δεν υπάγεται σε κανένα από τα 2 νομικά πλαίσια. Ούτε στο νόμο για τα ενυπόθηκα δάνεια, ούτε στο νόμο για τα υπερχρεωμένα νοικοκυριά. Ο κύριος Καβαθάς επισήμανε ότι οι επιτιδευματίες, οι μικροέμποροι, οι μικροεπιχειρηματίες δεν υπάγονται στο νόμο για τα υπερχρεωμένα νοικοκυριά. Εγώ θα πω και επίσης ούτε και στο νόμο για τα ενυπόθηκα δάνεια. Αυτό σημαίνει ότι είναι έρμεα των τραπεζών, δηλαδή πρέπει μόνοι τους να προσπαθήσουν να τα βρουν με τις τράπεζες. Κάτι που η ιστορία έχει αποδείξει μέχρι στιγμής στα 3 χρόνια εφαρμογής του νόμου και του εξοδικαστικού συμβασμού ότι δεν μπορεί να γίνει. Άρα αυτομάτως όλοι αυτοί οι άνθρωποι μένουν εκτός. Ας δούμε πρώτα τον νόμο για τα ενυπόθηκα δάνεια. Μου ζητήθηκε να αρθρογραφήσω σε ένα περιοδικό και να ασκώντας κριτική τέλος πάντων στον νόμο αυτόν. Προσπάθησα να φορέσω σε μία παράγραφο όλες τις προϋποθέσεις που πρέπει να πληρούνται σωρευτικά προκειμένου να κάποιος να υπαχθεί σε αυτές τις διατάξεις. Βρήκα ότι είναι 10 προϋποθέσεις και η παράγραφος αυτή επίτηδες την έφτιαξε έτσι ώστε να μην έχει ούτε κόμμα ούτε τελεία για να διαβάζει κάποιος ασθμένοντας. Γιατί μόνο ασθμένοντας μπορεί κάποιος να βάλει όλες αυτές τις προϋποθέσεις μαζί. Θα πρέπει λοιπόν, και αν ξεχάσω κάποια να με βοηθήσετε, θα πρέπει πρώτα λοιπόν το δάνειο να είναι ενυπόθηκο, δηλαδή να έχει υποθήκη ή προσημείωση. Άρα ουσιαστικά μιλάμε για τα στεγαστικά δάνεια. Θα πρέπει να έχει υποθήκη μόνο στην κύρια κατοικία. Άρα, αν κάποιος έχει στεγαστικό με υποθήκη
στο εξοχικό ή σε ένα οικόπεδο δεν υπάγεται στις ρυθμίσεις αυτές. Θα πρέπει το δάνειο να έχει υπόλοιπο κάτω από 150.000, να μην έχει καταγγελθεί. Τέταρτον. Πέμπτον, να έχει πάρθει μέχρι τις 36 του 2010. Θα πρέπει παράλληλα αυτός που υποβάλλει την αίτηση να είναι είτε άνεργος, είτε μισθωτός, δημόσιος υπάλληλος, ιδιωτικός, είτε συνταξιούχος, ή ελεύθερος επαγγελματίας αλλά με εξαρτημένη εργασία, δηλαδή μπλοκάκι που θα κόβει αποδείξεις μόνο σε έναν εργοδότη. Θα πρέπει η συνολική περιουσία του, η αντικειμενική αξία της συνολικής περιουσίας να μην υπερβαίνει τις 250.000, ενώ η αξία 8 της κύριας κατοικίας να μην υπερβαίνει τις 180.000. Θα πρέπει το εισόδημά του το οικογενειακό να είναι κάτω από 25.000 και δέκατον θα πρέπει να έχει υποστεί μείωση από το 2010 μέχρι σήμερα, το 2009 μάλλον μέχρι σήμερα, 20%. Και το σύνολο των οφειλών που να μην ξεπερνά. Και ενδέκατον, γιατί είναι παραπάνω τελικά, το σύνολο των οφειλών θα πρέπει οι καταθέσεις του και οι μετοχές που έχει, οι αξίες και αυτά, να μην ξεπερνούν τις 10.000 ευρώ. Αντιλαμβάνεται κανείς ότι προκειμένου να θρηστούν όλες αυτές οι αυστηρές προϋποθέσεις, πολλές και αυστηρές προϋποθέσεις, θα πρέπει να αναζητήσουμε ένα περιολάχιστο ποσοστό δανειοληπτών. Τουλάχιστον στην Εκπιζό, που έχουμε ένα δείγμα 12.000 δανειοληπτών, είτε είναι υπερχρεωμένοι, είτε απλά ζορίζονται να καλύψουν τις οφειλές τους, δεν έχουμε βρει κάποιον ή έχουμε βρει ελάχιστους. Ή κάποιος, αν πληρεί τις 10 προϋποθέσεις, δεν πληρεί την 11η. Όταν ρωτήσαμε στην Βουλή, που κλήθηκε η Εκπιζό να καταθέσει απόψεις της στην ακρόαση των φορέων, στην Επιτροπή Παραγωγής και Εμπορίου, και είπαμε και στην κυβέρνηση αλλά και στις τράπεζες, πρόσωπο της Ένωσης Τραπεζών, μα πώς είναι αυτοί που υπολογίζεται ότι θα υπαχθούν στις ρυθμίσεις, κανένας δεν μας έδωσε απάντηση. Υπάρχουν κάποιες εκτιμήσεις ότι μάλλον θα είναι γύρω σε 6 με 8.000, αλλά αυτό είναι εντελώς ανεπίσημο και δεν μπορώ να το χρησιμοποιήσω ανεπίσημο στοιχείο. Στην αρχή φυσικά η κυβέρνηση θεωρούσε ότι 200-300.000 θα υπαχθούν. Αυτό δεν προκύπτει από πουθενά. Ως Εκπιζό, έστω και για αυτούς τους πολύ λίγους δανειολήπτες, οι οποίοι θα πληρούν όλες αυτές τις 10-11 προϋποθέσεις και θα υπάγονται σε αυτές τις ρυθμίσεις, θα συνδράμουμε ώστε να ετοιμαστεί ο φάκελος και να κατατεθεί αίτηση με όλα τα απαραίτητα δικαιολογητικά στις τράπεζες. Και θα συμβουλεύουμε τον δανειολήπτη, θα είμαστε δίπλα του, ώστε να μην πέσει σε κάποιες παγίδες που ενδεχομένως οι τράπεζες, είτε θελημένα είτε άθελα, θα του βάλουν. Αλλά ακόμα και αν κάποιος υπάγεται στις ρυθμίσεις αυτές, θα πρέπει να δούμε ποιες είναι αυτές οι ρυθμίσεις, ποιοι είναι οι όροι των ρυθμίσεων. Εάν το εισόδημά μου είναι πάνω από 15.000 ευρώ, τότε το μόνο που κερδίζω είναι για 4 χρόνια να πληρώνω τους τόκους στο 30% του εισοδήματός μου και μετά την τετραετία, με το επιτόκιο της ενήμερης οφειλής, δηλαδή αν έχω ένα επισκευαστικό με 7%, με 7% θα πληρώνω κανονικά το 30% του εισοδήματος, δεν φτάνει ούτε για τους τόκους και φυσικά τη διαφορά θα κληθώ να την καταβάλω μετά το πέρας της τετραετίας. Όπως πολύ σωστά υπόθηκε, ουσιαστικά μετατίθεται το πρόβλημα για 4 χρόνια μετά, για τις επόμενες γενιές. Εάν έχω εισόδημα κάτω από 15.000 ευρώ ή είμαι άνεργος, για 4 χρόνια θα δίνω πάλι το 30% του εισοδήματος ή 0 αν είμαι άνεργος, με ένα επιτόκιο προνομιακό, 1,25 αυτή τη στιγμή, που και πάλι όμως θα κληθώ να καταβάλω τη διαφορά μετά το πέρας της τετραετίας. Άρα βλέπουμε ότι ακόμα και να υπάγεται κάποιος στις διατάξεις του νόμου για τα ενυπόθηκα δάνεια, λέγεται πρόγραμμα διευκόλυνσης ενήμερων δανειοληπτών, έτσι λέγεται, ακόμα και αν υπάγεται λοιπόν κάποιος, δεν θα κερδίσει κάτι ουσιαστικό. Και μάλιστα θεωρώ υποκριτικό εκ μέρους της πολιτείας να προβλέπει ότι θα καταβάλλεται το 30% του εισοδήματος, όταν τα εισοδήματα όλοι γνωρίζουμε πλέον ότι ανέρχονται σε 400, 500, 600, 700 ευρώ. Άρα αντιλαμβανόμαστε εύκολα ότι δεν μπορεί με το υπόλοιπο που θα απομένει κάποιος να εξασφαλίσει αξιοπρεπή διαβίωση, η οποία, όπως υπόθηκε, είναι και συνταγματική υποχρέωση της πολιτείας να εξασφαλίζεται σε όλους ανεξαιρέτως τους πολίτες, είτε σε αυτούς που είναι υπερχρεωμένοι, είτε σε αυτούς οι οποίοι δεν αντιμετωπίζουν πρόβλημα υπερχρέωσης. Εκκρεμεί αυτή τη στιγμή υπουργική απόφαση προκειμένου να ξεκαθαριστούν κάποια θέματα της διαδικασίας, της τυπικής διαδικασίας για το πρόγραμμα αυτό. Σήμερα ήμασταν στο Υπουργείο Ανάπτυξης και ενημερωθήκαμε γι' αυτό. Εκκρεμεί η υπουργική απόφαση, ακόμα δεν έχει αρχίσει να ισχύει. Όταν βγει η υπουργική απόφαση θα αρχίσει να ισχύει και θα είμαστε στην διάθεση όλων ώστε να παρέχουμε συνδρομή στο πώς θα φτιαχτεί ο φάκελος, θα κατεθεί αίτηση στις τράπεζες και θα προσκομιστούν τα σχετικά δικαιολογητικά. Ήδη Εκπιζό θα καταθέσει
υπόμνημα στο Υπουργείο Ανάπτυξης, προκειμένου να γίνει όσο πιο απλή διαδικασία γίνεται για τον δανειολήπτη. Από εκεί και πέρα έχουμε το νόμο 3869 του 2010, το νόμο για τη ρύθμιση οφειλών υπερχρεωμένων φυσικών προσώπων, ο οποίος ισχύει από το καλοκαίρι του 2010. Έχουν περάσει 3 χρόνια. Έχουν κατατεθεί πανελλαδικά 64.000 αιτήσεις στα δικαστήρια όλης της χώρας. Εδώ είναι ενδεικτικό να πούμε ότι μέχρι το Δεκέμβριο του 2012 είχαν κατατεθεί, αν θυμάμαι καλά, 35.000 αιτήσεις, δηλαδή 35 ήτανε? 35.000 αιτήσεις, που σημαίνει ότι έχουμε μια αύξηση 100% σχεδόν μέσα στο πρώτο εξάμηνο του 2013. Και φυσικά οι ρυθμοί είναι ραγδαίοι. Οι δικάσιμοι οι οποίες δίνονται είναι σε κάποια δικαστήρια το 2023 και το 2022. Όσοι κατοικούν στην Αγία Παρασκευή πάγονται στο Ειρηνοδικείο Χαλανδρίου που δίδει δικασίμους το 2019-20. Και μέσα υπό τις συνθήκες αυτές φτάσαμε στην τελευταία τροποποίηση του νόμου για τα υπερχρεωμένα νοικοκυριά. Δεν έχει νόημα να συζητήσουμε πώς ίσχυε πριν ο νόμος, θα πούμε πώς ισχύει τώρα ο νόμος. Καταρχάς, για να υπαχθεί κάποιος στις διατάξεις του νόμου για τα υπερχρεωμένα νοικοκυριά, θα πρέπει να πληρεί 3 ουσιαστικές προϋποθέσεις. Πέρα από τις τυπικές. Δηλαδή, πώς θα κάνει τυπικά σωστά τη διαδικασία. Πρέπει 3 πράγματα να ισχύουν. Πρώτον, να μην είναι έμπορος. Δηλαδή, να μην έχει πτωχευτική ικανότητα να πτωχεύσει με τον πτωχευτικό κώδικα. Εδώ θα πούμε ότι, επειδή κάποιος μπορεί να πει ότι εγώ είμαι ελεύθερος επαγγελματίας, οι ελεύθεροι επαγγελματίες είναι αποκλειστικά όσοι, τουλάχιστον με νομική έννοια, είναι αποκλειστικά όσοι πραγματεύονται υπηρεσίες ουσιαστικά, οι οποίες στις οποίες προέχει ο επιστημονικός χαρακτήρας. Δηλαδή γιατροί, δικηγόροι, μηχανικοί, κτηνίατροι κτλ. Ή ο καλλιτεχνικός χαρακτήρας, δηλαδή ηθοποιοί, σκηνοθέτες, λογοτέχνες κτλ. Αυτοί είναι ελεύθεροι επαγγελματίες και υπάγονται στον νόμο. Οι ιδιοκτήτες καταστημάτων, οι μεσίτες, οι άλλοι έμποροι δεν υπάγονται στον νόμο για τα υπερχρεωμένα νοικοκυριά, αν και έχουν βγει κάποιες αποφάσεις μέχρι σήμερα, οι οποίες κάπως διευρύνουν το πεδίο εφαρμογής και σε κάποιους μικροβόρους, μικροεπιχειρηματίες. Για παράδειγμα, στη Θεσσαλονίκη υπήρχε απόφαση που εντάσσει στον νόμο έναν σουβλατζή. Αντιθέτως, στην Αθήνα υπάρχει απόφαση που απορρίπτει έναν ψιλικατζή. Ο οποίος, τι διαφορά έχει το σουβλατζή, πάνω κάτω τα ίδια είναι, ως προς το μέγεθος της επιχείρησης και τον κύκλο εργασιών. Άρα λοιπόν δεν πρέπει να είμαι έμπορος. Δεύτερον, θα πρέπει να είμαι σε μόνιμη αδυναμία να εκπληρώσω τις οφειλές μου. Αυτό σημαίνει ότι αν είμαι 30 χρονών και έχω 3 κάρτες 10.000 ευρώ και είμαι άνεργος, πιθανότατα αν βρω εργασία να μπορώ να εκπληρώσω τις οφειλές μου. Άρα δεν βρίσκομαι σε μόνιμη αδυναμία εκπλήρωση των οφειλών. Και για να προλάβω κάποια ερώτηση, δεν υπάρχει κάποιο όριο, κρίνεται από το δικαστή. Αλλά θα πρέπει να καταλάβουμε ότι μόνιμη αδυναμία σημαίνει ότι ακόμα και αν αλλάξουν προς το καλύτερο τα πράγματα, εγώ δεν θα μπορώ να βγω από το διέξοδο. Τρίτη προϋπόθεση, να μην έχω περιέλθει σε αυτή την κατάσταση της αδυναμίας δολίως. Ένα τυπικό παράδειγμα δόλιας περιέλευσης σε μόνιμη αδυναμία εκπλήρωση των δανειακών μου υποχρεώσεων είναι να έχω μεταβιβάσει 3 ακίνητα στα παιδιά μου, νομική παροχή, και μετά από λίγους μήνες να πάω και να καταθέσω αίτηση. Προσπαθώντας να τα γλιτώσω. Αυτό είναι μια χτυπητή, ας πούμε, περίπτωση δόλου. Στα δικαστήρια όλης της χώρας, σε κάποια από τα δικαστήρια όλης της χώρας, γενικά υπάρχει μια αυστηρή αντιμετώπιση όσων δανειοληπτών έχουν οφειλές αρκετά μεγάλες. Και πάλι δεν υπάρχει ένα συγκεκριμένο όριο. Πάντως για οφειλές 400, 500, 600.000 ευρώ και πάνω, αρχίζει να δημιουργείται το ερώτημα στο δικαστή, εάν εσύ ως δανειολήπτης έπρεπε να υπολογίσεις ότι δεν θα μπορείς κάποια στιγμή να πληρώνεις, άρα έχεις και μια δόλια συμπεριφορά στον τρόπο που δανείστηκες. Αν λοιπόν πληρώ αυτές τις 3 προϋποθέσεις, εντάσσομαι στον νόμο για τα υπερχρεωμένα νοικοκυριά. Ποια είναι η διαδικασία? Πριν έπρεπε να πάω σε κάποιον πιστοποιημένο φορέα ή σε δικηγόρο, προκειμένου να προσπαθήσω φιλικά να τα βρω με τις τράπεζες. Αυτό που λέγαμε εξοδικαστικός διακανονισμός. Εάν αποτύχαινε αυτό, τότε με τη βεβαίωση αποτυχίας που θα έπαιρνα από το φορέα του δικηγόρο, θα πήγαινα στο δικαστήριο του τόπου κατοικίας μου για να καταθέσω αίτηση για τα υπερχρεωμένα νοικοκυριά. Τώρα πια δεν είναι υποχρεωτικό να προσπαθήσω να τα βρω εξοδικαστικά και να αποτύχω. Μπορώ απευθείας να προσφύγω στο δικαστήριο, στο ειρηνοδικείο του τόπου κατοικίας μου και να καταθέσω την αίτηση. Εδώ κρατάω μια επιφύλαξη, γιατί όπως είπε και η συνάδελφός μου, είναι σημαντικό να απευθυνθώ σε φορείς οι οποίοι, και δεν είναι μόνο η ΠΙΖΟ, υπάρχουν και άλλοι φορείς,
φορείς οι οποίοι αποδεδειγμένα τα τελευταία χρόνια έχουν επιδείξει υπευθυνότητα και σοβαρότητα στον τρόπο που αντιμετωπίζουν τα υπερχρεωμένα νοικοκυριά. Τουλάχιστον σε ό,τι αφορά τις ενώσεις καταναλωτών, τις υποσημεία πιστοποιημένες ενώσεις καταναλωτών, προκειμένου κάποιος να λάβει υποστήριξη και συνδρομή, δεν υπάρχει κόστος, υπάρχει απλά μια συνδρομή. Κάθε ένωση καταναλωτών έχει μια συνδρομή. 30, 40, 50 ευρώ περίπου το χρόνο. Στο συνήγορο του καταναλωτή αυτό μπορεί να γίνει δωρεάν, απλά θα μπορούσαμε να πούμε ότι ίσως δεν είναι τόσο εξατομικευμένη ενασχόληση, χωρίς φυσικά να θέλω να υποβαθμίσω την πολύ σοβαρή δουλειά που κάνει ο συνήγορος του καταναλωτή πάνω στο συγκεκριμένο θέμα. Απλά δυστυχώς οι δυνατότητες είναι πεπερασμένες. Και φυσικά κάποιος να απευθυνθεί στο δικηγόρο του που εμπιστεύεται και πιστεύει ότι θα κάνει σωστά τη δουλειά του. Από εκεί και πέρα λοιπόν, κάποιος μπορεί να καταθέσει αίτηση στο ειρηνοδικείο και να πάρει μια προσωρινή δικάσιμο σε 2 μήνες. Αμφιβάλλω αν θα του δίνουν σε 2 μήνες, θεωρώ ότι θα φτάσουν σε 1 χρόνο, αλλά τέλος πάντων ο νόμος λέει σε 2 μήνες. Θα πάρει και την κανονική του τη δικάσιμο το 2019 στο ειρηνοδικείο Χαλανδρίου. Αλλά παίρνοντας τη δικάσιμο το 2019, θα πάρει και μια προσωρινή δικάσιμο σε 2 μήνες. Δηλαδή στις 27 Ιουλίου του 2013 τώρα, του 27 Αυγούστου του 2013. Λοιπόν, εκεί τι θα συζητηθεί? Εκεί θα δει ο δικαστής καταρχάς αν στο μεταξύ έχει βρεθεί εξοδικαστική επίλυση, έχει επέλθει εξοδικαστική επίλυση του προβλήματος. Και επειδή πιθανότητα δεν θα έχει επέλθει εξοδικαστική επίλυση του προβλήματος, θα επικυρώσει ότι δεν επήλθε εξοδικαστική επίλυση και θα ορίσει κάποιες καταβολές προσωρινές μέχρι το 2019 που θα έχω πάρει την κανονική μου δικάσιμο. Οι καταβολές αυτές, λέει ο νόμος, δεν μπορούν να είναι κάτω από το 10% των δόσεων όλων των δανείων μου. Δηλαδή, αν εγώ για να πληρώνω όλες μου τις δόσεις πρέπει να δίνω το μήνα 1.000 ευρώ, δεν θα μπορεί να είναι κάτω από 100 ευρώ οι καταβολές αυτές. Εκτός από τις εξαιρετικές περιπτώσεις, όπως για παράδειγμα ανεργία, προβλήματα υγείας, απορίας, όπου ο δικαστής μπορεί να ορίσει πιο μικρές καταβολές ή ακόμα και μηδενικές. Εγώ λοιπόν, αφού βγει αυτή η προσωρινή απόφαση, η προσωρινή διαταγή όπως τη λέμε, θα πρέπει να καταβάλω μέχρι το 2019 αυτές τις καταβολές που θα μου ορίσει το δικαστήριο, από 0 μέχρι κάποιο ποσό. Παράλληλα, θα προστατεύεται η ακίνητη μου περιουσία μέχρι το 2019. Έρχεται λοιπόν το 2019, ο δικαστής βλέπει ότι πληρούνται οι 3 ουσιαστικές προϋποθέσεις. Δεν είμαι έμπορος, είμαι σε μόνιμη αδυναμία να πληρώσω τις οφειλές μου, δεν έχει αλλάξει τίποτα μέχρι τότε και δεν έχω δολίως περιέλθει στην μόνιμη αυτή αδυναμία. Ποιο θα είναι το περιεχόμενο της απόφασης? Πρώτα απ' όλα θα μου ορίσει για 3 έως 5 χρόνια να πληρώνω ένα ποσό σε όλους τους πιστωτές μου. Επειδή όμως θα έχω πάρει δικάσιμο το 2019 και θα έχουν περάσει 6 χρόνια, όχι 3 έως 5, όλο αυτό το διάστημα που εγώ θα πληρώνω θα συνυπολογιστεί στη ρύθμιση αυτή. Άρα από τη στιγμή που εγώ θα ξεκινήσω να πληρώνω από 27 Αυγούστου του 2013 μέχρι το 2019 που θα έχω πάρει τη δικάση μου, ουσιαστικά δεν θα χρειαστεί να δώσω κάτι παραπάνω για 3 έως 5 χρόνια, εφόσον ο δικαστής συμφωνήσει ότι αυτά έπρεπε να δίνω. Το πρόβλημα ξεκινάει εάν ο δικαστής πιστεύει και αποφασίσει ότι δεν έπρεπε να δίνω αυτά που έβγαλε ο δικαστής του προσωρινού δικαστηρίου τώρα το Αυγούστο, αλλά έπρεπε να δίνω παραπάνω. Θα προκύψει μια διαφορά. Αυτή τη διαφορά θα κληθώ να την καταβάλω σε 1 χρόνο εντόπως. Και το πρόβλημα φυσικά είναι, αν αυτή η διαφορά είναι πολύ μεγάλη, πώς θα την καταβάλω. Ναι. Αλλά να απαντήσουμε στις ερωτήσεις μετά. Άκουσα μια ερώτηση, κάποιοι πήρε αυτή μου, αλλά να απαντήσουμε μετά. Άρα λοιπόν για 3 έως 5 χρόνια ή θα μου βγάλει να πληρώνω κάτι, τέλος πάντων θα το έχω πληρώσει και απλά θα επικυρώσει ότι το πλήρωσα και τελείωσε. Εάν έχω και κύρια κατοικία μπορώ να προστατεύσω, τότε όντως θα την προστατεύσω την κύρια κατοικία, αλλά με έναν όρο. Θα πρέπει να καταβάλω το πολύ σε 35 χρόνια, και αν μου το επιτρέπει η ηλικία μου, μέχρι το 80% της αντικειμενικής αξίας του σπιτιού μου. Δηλαδή, αν η αντικειμενική αξία του σπιτιού μου είναι 100.000, θα πρέπει να δώσω το πολύ 80.000 σε κάποια χρόνια. Το πολύ 35, αν μου το επιτρέπει η ηλικία μου. Εάν το κάνω και αυτό, τότε θα μπορέσω να κρατήσω και την κυρία κατοικία μου. Εάν δεν μένω στο σπίτι μου, γιατί είμαι στρατιωτικός και μένω προσωρινά κάπου αλλού, αλλά πρόκειται να μείνω στο σπίτι μου,
και η σύζυγός μου δεν έχει δικό της ακίνητο που μπορεί να χρησιμοποιηθεί σαν κατοικία, αυτό λέγεται μοναδική κατοικία και μπορώ να προστατεύσω και τη μοναδική μου κατοικία. Άρα λοιπόν μπορώ να προστατεύσω την κύρια ή μοναδική μου κατοικία εφόσον καταβάλω το 80% της αντικειμενικής αξίας σε 20 έως 35 χρόνια, ανάλογα με την ηλικία μου και την χρονική διάρκεια της σύμβασης του στεγαστικού μου δανείου, εφόσον έχω. Αν δεν έχω, θα πάει λιγότερα χρόνια. Η υπόλοιπη μου ακίνητη περιουσία ρευστοποιείται. Άρα λοιπόν, ένα πρώτο συμπέρασμα που βγαίνει είναι ότι μπορώ να σώσω μόνο την κύρια μοναδική κατοικία μου και όχι το εξοχικό μου. Όχι ένα οικόπεδο. Όχι ένα κατάστημα το οποίο νοικιάζω και εισπράττω ενίκεια. Αυτά τα περιουσιακά στοιχεία δεν μπορώ να τα προστατεύσω. Αν είναι ιδιαίτερα χαμηλής αξίας αυτά τα περιουσιακά στοιχεία, για παράδειγμα αγροτεμάχια στο χωριό μου, 500 ευρώ το στρέμμα ή μια γκρεμισμένη αποθήκη, δεν ξέρω εγώ τι άλλο, ή μια ψηλή κυριότητα σε ποσοστό 25%, ενδεχομένως ο δικαστής να αποφασίσει ότι δεν έχουν αξία για να ρευστοποιηθούν, άρα να μην διατάξει τη ρευστοποίησή τους. Σε πολύ γενικές γραμμές αυτά ισχύουν για τον νόμο. Έχω πολύ περισσότερα πράγματα να πω, αλλά προτιμώ να γίνει ένας διάλογος και για να μην σας κουράσω, αλλά και για να πω αυτά που είναι απαραίτητα να πω με βάση τις ερωτήσεις. Αν δεν θέλει κάποιος άλλος να προσθέσει. Να συμπληρώσω κάτι. Έτσι, πολλά πρέπει να συμπληρωθούν. Να συμπληρώσω. Σας ευχαριστώ πολύ. Να συμπληρώσω κάτι αναφορικά με το ποιοι υπάγονται στον νόμο. Πέραν όλων αυτών των προσώπων που ανέφερε ο συνάδελφός μου από την Εκπιζώ, υπάγονται στον νόμο σύμφωνα και με τελευταία απάντηση του Υφυπουργού Ανάπτυξης Σκορδά σε επερώτηση βουλευτή που έγινε, ότι υπάγονται και μικροέμποροι, οι οποίοι όμως ασκούν την εμπορική δραστηριότητα με την προσωπική τους εργασία για τον βιοπορισμό τους και τα χρέη τους, τα εμπορικά τους χρέη δεν είναι σε πολύ μεγάλο ύψος. Επίσης υπάγονται πρώην έμποροι, οι οποίοι έχουν πάυσει την εμπορική δραστηριότητα, είτε γιατί έχουν μεταβιβάσει την επιχείρησή τους, την έχουν κλείσει, είτε γιατί έχουν βγει σε σύνταξη, αλλά θα πρέπει κατά το διάστημα που έχουν κάνει πάυση της εμπορικής δραστηριότητας να μην έχουν κάνει και πάυση των πληρωμών τους. Και αυτή η κατηγορία λοιπόν των εμπόρων, των υπερχρεωμένων εμπόρων, είτε τα χρέη τους είναι αστικά, είτε τα χρέη τους είναι εμπορικά, υπάγονται στο νόμο 3869, διότι στο νόμο αυτό υπάγονται τα πρόσωπα και όχι τα χρέη. Δεν διαχωρίζει αν είναι εμπορικά ή αστικά. Αυτά. Τώρα, μια φράση μόνο που να πω πάνω σε αυτό. Μια φράση μόνο. Πολύ σωστά, αλλά επειδή το είπε ο Υφυπουργός, δεν σημαίνει ότι ισχύει, γιατί ο Υφυπουργός με μια δήλωσή του δεν παράγει ούτε νόμο, ούτε νομολογία. Όντως υπάρχει πολύ σημαντική νομολογία. Υπάρχει και νομολογία πάνω σε αυτό Υπάρχει πολύ σημαντική νομολογία ότι, και αυτό είπαμε, ότι ουσιαστικά έμποροι οι οποίοι στην ουσία αμείβονται για το μόχθο, τη σωματική του κόπου, ταξιτζίδες, ψιλικατζίδες κτλ. Υπάρχουν, αλλά επιμένω όμως αυτό, να κάνω τον κακό, γιατί υπάρχουν αποφάσεις οι οποίες έχουν αντίθετη άποψη. Και στο τέλος δεν είναι ο Υφυπουργός ο οποίος θα αποφασίσει για την τύχη ενός δανειολήπτη, αλλά είναι ο δικαστής. Αυτό λιγάκι με αγχώνει και θα πρέπει να είμαστε σε αυτό πάντα να επιμένουμε ότι χρειάζεται αλλαγή ο νόμος, ώστε ρητά οι έμποροι, οι οποίοι δεν έχουν μεγάλο κύκλο, έχουν μικρό κύκλο, δεν λέμε ο διοκτήτης 15 σούπερ μάρκετ να μπαίνει στο νόμο για τα περιεχόμενα νοικοκυριά, αλλά οι μικροί έμποροι και οι μικροί επιχειρηματίες να υπάγονται. Θεωρώ ότι πρέπει να αλλάξει ο νόμος ως προς αυτό και να μην αρκεστούμε σε μία δήλωση ενός αρμόδιου υπουργού. Νομίζω ότι ήρθε η ώρα για ερωτήσεις. Όποιος αντιμετωπίζει το πρόβλημα, θέλω να πιστεύω ότι ενημερώθηκε καταρχήν για τις δυνατότητες, αλλά και ο καθένας αδαής αντιλαμβάνεται ότι αυτό είναι ένα δεδαλώδες θέμα, ένα θέμα που έχει τις σημειώσεις του από κάτω και που νομίζω ότι είναι εδώ οι εκλεκτοί νομικοί για να βοηθήσουν να διευκρινιστούν απορίες. Αν θέλει κάποιος να τοποθετηθεί, να ρωτήσει στο θέμα αυτό, νομίζω ότι είναι η ώρα. Έχουμε κλείσει ήδη 1 ώρα με τις τοποθετήσεις.
να δούμε αν υπάρχουν ερωτήσεις. Ακούστηκε κάτι πριν, μια ερώτηση κάτω, αλλά όποιος θέλει να τοποθετηθεί και να πει δύο κουβέντες επί του θέματος είναι ευπρόσδεκτος. Λοιπόν, ακούμε ερωτήσεις. Ελάτε, να έρθετε λίγο εδώ. Έχει μικρόφωνο να κυκλοφορήσει. Να έχει... Εγώ θα ήθελα να βάλετε, αν μπορείτε, τη διάσταση. Όχι, να ρίξω πώς γίνεται εδώ. Ένα λεπτάκι για να ακούγεστε, γιατί δεν έχει νόημα να το ακούμε εμείς. Αυτό της κάτσε. Εγώ θα ήθελα να βάλετε τη διάσταση στο συλλογισμό σας του επιδοτούμενου δανείου κατά ένα μέρος από τον ΟΕΚ, που είναι μια συχνή περίπτωση. Να γίνουν όλες οι ερωτήσεις ή να απαντάμε σε καθημερινά. Ναι, αν υπάρχει άλλη ερώτηση, όχι, να γίνει τώρα ή ό,τι θέλουμε. Δεν έχω να το απαντήσεις. Α, έλα, η Βαρβάρα. Είπα και πριν ότι στην τελική, όταν το 19 φτάσει στο δικαστήριο και ο δικαστής διατάξει, δηλαδή δει ότι έπρεπε ο δανειολήπτης να δώσει διαφορά από αυτό που είχε επιδικάσει η προσωρινή, θα πρέπει να τα δώσει εντόπως. Αυτό ισχύει για το αναδρομικό του ποσού, δηλαδή θα πρέπει για όσο έδινε για τα 6 χρόνια τα προηγούμενα που πήραν, ξέρω εγώ, το χ ποσό, να πληρώσει αναδρομικά τη διαφορά μέσα σε ένα έτος. Αυτή είναι μία ερώτηση. Και επίσης λίγο να ακουστεί ξανά η ιστορία του ορίου, των 25.000 για αυτή την ιστορία του ορίου, για να μπει ζευγάρι, δεν συνυπολογίζεται συν 5.000 ευρώ για κάθε τέκνο σε αυτούς. Αν υπάρχουν τέκνα. Απαντήσω. Άλλος, άλλη ερώτηση. Να απαντήσουμε αυτές. Γιώργο. Ξαναπες το. Αν υπάρχει προθεσμία, για να μπει στον νόμο. Ποιον από τους δύο, στον πρώτο, τον ενήμερο. Στον έναν ή και στον άλλον. Δεν μπορώ να... Είμαι στο βήμα πάνω, δεν μπορώ να απαντήσω τώρα σε ερώτηση εξατομικευμένη. Λοιπόν, ως προς τα δάνεια του ΕΚ, υπάρχει μια υπουργική απόφαση όταν ήταν Υπουργός Οικονομικών ο Βενιζέλος του 2012, σύμφωνα με την οποία ναι, μπορούν να ρυθμιστούν και τα δάνεια τα οποία έχουν επιδότηση ο ΕΚ. Μιλάμε για τα δάνεια 15 ετίας, που τα 9 χρόνια είναι με επιδότηση από τον ΟΕΚ και έχουν πάρθει από τράπεζα. Ουσιαστικά αυτή η υπουργική απόφαση είναι ανεφάρμοστη, γιατί οι τράπεζες τι κάναν. Σου λένε, OK, να σου διακανονίσουμε το δάνειο, αλλά θα υπογράψουμε μια καινούργια σύμβαση που δεν θα προβλέπει επιδότηση του ΕΚ. Άρα λοιπόν η υπουργική αυτή απόφαση δεν θα έπρεπε να λέει OK, μπορούν να διακανονιστούν τα δάνεια, θα έπρεπε να λέει διακανονίζονται τα δάνεια με επιδότηση ο ΕΚ, με υποχρεωτική τη διατήρηση της επιδότησης ο ΕΚ. Αυτή τη στιγμή αυτό δεν ισχύει. Αν με ρωτάτε αν τα δάνεια με επιδότηση ο ΕΚ υπάγονται στον νόμο για την περιεχομένα νοικοκυριά, προφανώς. Και αν με ρωτάτε αν χάσω την επιδότηση, εγώ δεν βρίσκω πρόβλημα στο να χάσετε την επιδότηση σε αυτήν την περίπτωση, γιατί ούτως ή άλλως πάτε για να δώσετε ένα μέρος της οφειλής σας στον νόμο για τα περιεχομένα νοικοκυριά. Και το τελευταίο που σας ενδιαφέρει, αν θα χάσετε την επιδότηση που θα είχατε. Ουσιαστικά, όταν κάποιος υπάγεται στις διατάξεις του νόμου για τα περιεχομένα νοικοκυριά, όλα τα δάνεια θεωρούνται ληξιπρόθεσμα. Και εδώ θα πρέπει να επισημάνουμε ότι εάν δεν πληρώνουμε για 6 συνεχόμενους μήνες το δάνειο με επιδότηση ο ΕΚ, ούτως ή άλλως τη χάνουμε την επιδότηση. Το πρόβλημα είναι αν το δάνειο με επιδότηση ο ΕΚ υπάγεται στις διατάξεις για τα ενυπόθηκα δάνεια, αυτό το νόμο που βγάλαν για τα ενυπόθηκα δάνεια, όχι στο νόμο για τα περιεχομένα νοικοκυριά. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει επίσημη απάντηση. Μπορεί ναι, μπορεί και όχι, δεν προβλέπεται από τον νόμο και θέλουμε αυτό να διευκρινιστεί στην υπουργική απόφαση η οποία θα βγει. Τι θα γίνει και με την επιδότηση του ΕΚ. Άποψή μου είναι ότι μάλλον δεν θα διατηρηθεί η επιδότηση του ΕΚ, πάλι θα έχουμε τον ίδιο εκβιασμό από τις τράπεζες. Αλλά αυτό μένει να διευκρινιστεί. Εγώ θα πρότεινα, αν έχετε δάνειο με επιδότηση του ΕΚ πρόσφατο, δηλαδή δεν έχει περάσει ακόμα μεγάλο διάστημα της επιδότησης, δεν το πήρατε το 2008, το 2009, το 2010, πότε ήταν τα τελευταία δάνεια, θα έλεγα να μην υπογράψετε ακόμα οποιαδήποτε τροποποίηση σύμβασης, να το σκεφτείτε διπλά και τριπλά και να απευθυνθείτε σε κάποιον φορέα,
ή δικηγόρο να δει εξατομικευμένα την περίπτωσή σας, εάν σας συμφέρει να υπογράψετε ή όχι. Αλλά όχι τυφλά έτσι να πάτε και να υπογράψετε. Γιατί μπορεί να χάσετε αυτά τα οποία δικαιούστε. Όσον αφορά τη διαφορά που θα κληθώ να καταβάλω εάν ο δικαστής της οριστικής απόφασης κρίνει ότι έπρεπε να καταβάλω περισσότερα από ότι ο δικαστής της προσωρινής απόφασης. Όλα αυτά τα χρήματα που θα έχω καταβάλει δεν θα πάνε χαμένα, προφανώς θα συμψηφιστούν. Όμως, να το πω απλά, αν εγώ για 6 χρόνια έπρεπε να καταβάλω σύμφωνα με την προσωρινή απόφαση 100 ευρώ. 100 ευρώ επί 72. Όχι, πόσο μήνες είναι. 72 μήνες. Λοιπόν, 7.200 ευρώ λοιπόν έπρεπε εγώ να έχω καταβάλει σε 6 χρόνια. Και ο δικαστής πει ότι όχι, έπρεπε να έχεις καταβάλει σε κάποια χρόνια 8.000. Άρα εγώ θα κληθώ να καταβάλω τη διαφορά των 800 ευρώ. Σε ένα χρόνο με επιτόκιο περίπου αυτή τη στιγμή 4%, μάλλον 3%. Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, που είναι 0,5 τώρα, συν 2,5 δεν το θυμάμαι τώρα, που είναι το περιθώριο. Εάν έχω και κύρια κατοικία που πρέπει να την προστατεύσω, ας πούμε, σε 20 χρόνια, τότε θα κληθώ να το καταβάλω σε ένα χρόνο αφότου περάσουν και τα 20 χρόνια. Αν δεν έχω, τότε θα πρέπει σε ένα χρόνο από την απόφαση να κληθώ να καταβάλω 800 ευρώ. Το πρόβλημα δεν είναι στα 800 ευρώ, βέβαια, όπως καταλαβαίνουμε. Το πρόβλημα είναι το πρόβλημα είναι αν πρέπει να καταβάλω πολύ μεγαλύτερη διαφορά. Άρα, έτσι δίνεται ένα κίνητρο στον δανειολήπτη όλα αυτά τα χρόνια που περιμένει να δικαστεί η υπόθεσή του, να βάζει το κάτι παραπάνω, φυσικά εφόσον μπορεί. Αν δεν μπορεί, δεν θα βάζει. Το φορολογικό όριο για το αν υπαγόμαστε στις έκτακτες αυτές ρυθμίσεις, το πρόγραμμα διευκόλυνσης των ενυπόθηκων δανείων. Είναι 25.000 οικογενειακό εισόδημα, αλλά προστίθενται 5.000 εφόσον είμαστε πολύτεκνοι ή έχουμε αναπηρία άνω του 67%. Δεν νομίζω ότι είναι 5.000 για κάθε τέκνο. Όχι, έτσι. Είναι 5.000, δηλαδή πάει στις 30.000 εφόσον ο δανειολήπτης είναι πολύτεκνος ή εφόσον έχει αναπηρία άνω του 67%. Ρωτήσατε για προθεσμία. Είναι η προθεσμία για τον νόμο για τα υπερχρεωμένα νοικοκυριά ή είναι προθεσμία για το πρόγραμμα διευκόλυνσης? Ξαναλέω, είναι προθεσμία για τον νόμο για τα υπερχρεωμένα νοικοκυριά ή για το πρόγραμμα για τα ενυπόθηκα δάνεια? Δεν υπάρχει καμία απολύτως προθεσμία. Μπορώ να μπω σε 5 χρόνια, μπορώ να μπω σε 2 χρόνια, μπορώ να μπω αύριο στον νόμο για τα υπερχρεωμένα νοικοκυριά. Αυτό που μπερδεύουμε μερικές φορές είναι ότι υπάρχει αναστολή πληστηριασμών μέχρι το τέλος του 2013. Αναστολή πληστηριασμών για όλα τα ακίνητα εφόσον η οφειλή είναι κάτω από 200.000 ευρώ σε τράπεζα και αναστολή πληστηριασμών μόνο για την κύρια κατοικία μου ή τη μοναδική εφόσον η οφειλή είναι πάνω από 200.000 ευρώ ή δεν είναι σε τράπεζα, είναι σε ιδιώτη. Και μερικές φορές μερικοί νομίζουν ότι μέχρι το τέλος του χρόνου μπορώ να υπαχθώ στον νόμο. Όχι, δεν ισχύει αυτό. Μπορώ να υπαχθώ και αργότερα. Απλά υπάρχει αναστολή πληστηριασμών γενική, είτε υπαχθώ είτε όχι, μέχρι 31 Δεκάτου του 2013. Ήδη εκβιζώ. Έχει ξεκινήσει τις διαδικασίες, τον αγώνα και την πίεση προκειμένου να δοθεί αναστολή πληστηριασμών και το 2014. Βέβαια, εμείς λέμε ότι πρέπει να δοθεί τουλάχιστον για 3 χρόνια και είναι κοινός τόπος. Δεν προβλέπεται διέξοδος από την κρίση, τέλος πάντων διέξοδο σε κάποιο υπερχρεωμένο νοικοκυριό σε ένα χρόνο, ώστε να μπορεί σε ένα χρόνο να δώσει τα δάνειά του κανονικά όπως θα τα έδινε πριν, άρα να μην κινδυνεύσει η ακίνητη του περιουσία. Αλλά τέλος πάντων, σε κάθε περίπτωση θα επιμείνουμε ώστε και το 2014 να έχουμε αναστολή πληστηριασμών. Αυτό που θα ήθελα να πω πριν διατυπωθεί άλλο ερώτημα είναι ότι για να μην χανόμαστε, κάποιος δανειολήπτης, ο οποίος βλέπει ότι έχει πρόβλημα και πότε ξεκινάει το πρόβλημα. Το πρόβλημα ξεκινάει σε μία περίπτωση. Όταν δεν μπορώ να καλύψω και τα έξοδα του νοικοκυριού και τα δάνεια. Από τη στιγμή που πρέπει να επιλέξω ανάμεσα σε αυτές τις δύο ανάγκες, και φυσικά μεγαλύτερη ανάγκη και πιο σημαντική είναι η ανάγκη της διαβίωσης, αλλά όταν θα πρέπει να στερηθώ κάτι από τη διαβίωσή μου ή να δανειστώ από κάποιον άλλον για να εξοφλήσω οφειλές σε δάνεια, τότε ξεκινάει το πρόβλημα. Τότε αντιλαμβάνομαι ότι αντιμετωπίζω είτε πρόβλημα υπερχρέωσης, μόνιμης αδυναμίας ή έστω προσωρινής αδυναμίας. Άρα λοιπόν θα πρέπει να με συμβουλεύσει κάποιος φορέας ή κάποιος δικηγόρος, εάν με συμφέρει το πρόγραμμα διευκόλυνσης ενυπόθηκων δανείων, εάν με συμφέρει σε κάποιες περιπτώσεις
στο 0,1% να τα βρω φιλικά με την τράπεζα. Για παράδειγμα, σε καταναλωτικά δάνεια, μικρά και πιστωτικές κάρτες, και όταν συνήθως δεν υπάρχει και ακίνητη περιουσία, κάποιες τράπεζες κάνουν μια διαγραφή πολύ μεγάλη, με τον όρο βέβαια να καταβάλεις τέλος πάντων τα υπόλοιπα εφάπαξ. Σε κάποιες μεμονωμένες περιπτώσεις μπορεί να συμφέρει και αυτό. Ή αν με συμφέρει και αν υπάγομαι στον νόμο για τα επερχόμενα νοικοκυριά. Υπάρχουν δύο νομικά πλαίσια, υπάρχει η οδός της εξοδικαστικής επίλυσης και πρέπει να είμαι με κάποιον άνθρωπο ο οποίος γνωρίζει, προκειμένου να με καθοδηγήσει τι από όλα αυτά με συμφέρει, σε τι από όλα αυτά υπάγομαι και να συνεχίσω. Να ρωτήσω εγώ, ελάτε, η Λεάνα, έλα. Ναι, αλλά να σ' ακούσουμε όμως. Εγώ δεν ακούω. Εγώ δεν σας ακούω, δεν σας ακούω. Δεν ακούνε και οι υπόλοιποι. Αναρχικά. Πώς, Έλα εδώ, αναρχικά. Πέρα από αυτές τις προσπάθειες που γίνονται για τα επιφυρωμένα νοικοκυριά, και ενώ γίνει ανακεφαλαίωση των τραπεζών και οι πολίτες πληρώνουμε αυτό το κόστος με τη μείωση μισθών, συντάξεων, με ανεργία, ύφεση, όλα αυτά, οι τράπεζες συνεχίζουν να λειτουργούν ασίδωτα. Και πρέπει να δούμε πέρα από αυτή την κατεύθυνση που έχουν πιστοποιημένοι φορείς, πώς θα αναπτυχθεί και ένα κίνημα που θα βάλει ζήτημα λειτουργίας των τραπεζών με άλλους όρους. Γιατί ενώ υπάρχουν οι κατευθύνσεις για διευκόλυνση ανθρώπων, συνεχίζουν να λειτουργούν τοκογλυφικά. Πάει άνθρωπος να κάνει ρύθμιση, η ρύθμιση είναι φοβερή, χειρότερη από την πρώτη, και συγχρόνως μετά βάζουν ασφάλεια φωτιάς, ασφάλεια σεισμού και πληρώνεται το δάνειο τριπλάσιο από ό,τι θα ήταν χωρίς τη ρύθμιση. Μπαίνει λοιπόν ένα τέτοιο ζήτημα για τη λειτουργία των τραπεζών. Ναι, και νομίζω ότι αυτό είναι το ζήτημα, πέρα από το να βοηθήσουμε τους ανθρώπους πώς θα ανταποκριθούν με τις καινούργιες συνθήκες που περνάμε όλοι, πώς θα δούμε τη λειτουργία των τραπεζών. Θεωρώ ότι αυτό είναι ένα σημαντικό ζήτημα σήμερα. Η λειτουργία των τραπεζών, βλέπουμε τον Προβόπουλο με εμπριστικές δηλώσεις, βλέπουμε τους άλλους τραπεζίτες και είναι εκεί το ζήτημα. Ανακεφαλαιοποιούνται με δικά μας λεφτά και συγχρόνως μας κατακλέβουν πάλι όταν πάμε να κάνουμε ρύθμιση. Αυτό είναι ένα ζήτημα. Να ρωτήσω εγώ, που καταφεύγει κάποιος, νομίζω κάνατε μια ανοίξη, αλλά να το ξαναπούμε, που καταφεύγει κάποιος με πρόβλημα οποιοδήποτε πρόβλημα από αυτό που, την γκάμα όλων των θεμάτων που βάλατε, δηλαδή πώς θα βοηθήσουμε εμείς, πώς θα πει η συλλογικότητα ή το να συμβάλλουμε εμείς από τη μεριά μας σε αυτή την υπόθεση που προφανώς απευθύνεται σε ανθρώπους που έχουν μεγάλη ανάγκη. Άλλη ερώτηση. Ο Γιώργος. Μπαίνουν και τα ιδιωτικά χρέη στον νόμο Κατσέλη. Ουσιαστικά μόνο τα ιδιωτικά χρέη μπαίνουν. Όχι, εκτός από τις τράπεζες. Προς τρίτους, βεβαίως. Ιδιώτες είναι και οι τράπεζες, αυτό το λέω. Βεβαίως, μπορώ να... Ενώ πριν δεν μπαίνουν αν δεν μπει στον νόμο, για την προστασία της πρώτης κατοικίας μιλάω. Μπαίνουν και τώρα χωρίς να έχεις μπει στον νόμο. Χωρίς να έχεις μπει στον νόμο, προστατεύεται η πρώτη κατοικία και από χρέη σε ιδιώτες. Η ερώτηση ποια είναι, ακριβώς για να απαντήσω. Δεν έχω μπει στον νόμο Κατσέλη, προστατεύομαι για την πρώτη κατοικία από χρέη σε... Ναι. Προστάω νίκια, ρε παιδί μου. Μπορώ να σας απαντήσω. Είναι αυτό που είπαμε για την αναστολή των πληστηριασμών. Είτε μπω στον νόμο για τα υπερχρεωμένα νοικοκυριά, είτε όχι, υπάρχει γενική αναστολή πληστηριασμών όλων των ακινήτων, εφόσον η οφειλή είναι σε τράπεζα κάτω από 200.000 ευρώ και μόνο της κύριας κατοικίας. Δεν με ενδιαφέρει αν είναι πρώτη, τέταρτη ή όγδοη, μόνο της κύριας κατοικίας, εκεί που μένω, εκεί που είναι το νοικοκυριό μου. Εάν η οφειλή είναι για παράδειγμα σε ιδιώτη ή είναι σε τράπεζα, αλλά είναι πάνω από 200.000. Και παίρνω μια πάσα από αυτό για να πω ότι στον νόμο για τα υπερχρεωμένα νοικοκυριά μπαίνουν όλα τα χρέη, εκτός από συγκεκριμένα όπως πρόστιμα, τέλη προς το δημόσιο, φόροι, εισφορές. Έτσι, αυτά δεν υπάγονται στον νόμο για τα υπερχρεωμένα νοικοκυριά. Είναι αμφιλεγόμενο αν υπάγονται οι επιταγές ή όχι, αλλά γενικά είναι αυτές οι κατηγορίες. Τέλη, πρόστιμα, φόροι και εισφορές δεν υπάγονται στον νόμο. Νίκια, ΔΕΗ, ΕΙΔΑΠ, ΟΤΕ,
και τα λοιπά και ιδιωτικό χρέος υπάγεται. Εγώ ρωτούσα δικηγόρο. Είχα ρωτήσει συναδέλφους σου και μου λέει μόνο σε πιστωτικά ιδρύματα τα χρέη να στέλνονται. Τι να πω τώρα για τον συνάδελφο. Πες μου, είσαι σίγουρος? Είπα ήδη. Τι θα πω αν είμαι σίγουρος. Αρκετά. Γιώργο, όταν εμένα μου λένε γιατρέ, λέει, είσαι σίγουρος, λέω θα ρωτήσω και ένα γιατρό και θα σας πω. Θα μπορούσε να έρθει ο συνάδελφος εδώ να πει και αυτό στην άποψή του. Ναι. Αυτό δεν έχει θέμα άποψης, ή ισχύει κάτι ή δεν ισχύει. Όχι, δεν το λέει ο νόμος, εγώ δεν το λέω. Φυσικά το λέει ο νόμος. Το λέει ο νόμος και το λέμε κι εμείς, έτσι. Αναφορικά με την προθεσμία όμως που είπε, ναι, είναι 6, υπάρχει μία προθεσμία 6 μηνών. Ναι. Αναφορικά με το ερώτημα που θέσατε της προθεσμίας, αν υπάρχει συγκεκριμένη προθεσμία για να υπαχθείτε, σε κάποια διάταξη από τους δύο νόμους, είτε τον 41-61, δηλαδή των ενήμερων δανειοληπτών, ή στον Κατσέλη. Για τον Κατσέλη δεν υπάρχει για τον νόμο. Αλλά όμως για αυτούς που θέλουν να υπαχθούν στις διατάξεις του νόμου 41-61 υπάρχει προθεσμία 6 μηνών από τη δημοσίευση του νόμου, η οποία όμως θα παραταθεί. Υπάρχει και δικαίωμα δηλαδή παράτασης αυτής της προθεσμίας. Επίσης να επισημάνω κάτι άλλο, να προσθέσω μάλλον, αναφορικά με τις τροποποιήσεις που έγιναν στις διατάξεις του νόμου 3869 και συγκεκριμένα για το ποσό της καταβολής ορισμένου ποσού από την κατάθεση της αίτησης. Αυτό το ποσό θα πρέπει, σύμφωνα με τον νόμο, να καταβάλλεται, δηλαδή καταλαμβάνει αυτή η διάταξη και δανειολήπτες οι οποίοι είχαν ήδη προσφύγει με αίτησή τους στο νόμο αυτό και οι οποίοι μπορεί να πέτυχαν και να είχαν πάρει μία προσωρινή διαταγή η οποία δεν διέτασε να καταβάλουν κανένα ποσό. Τώρα όμως με τον νόμο αυτό υποχρεούνται και αυτοί να καταβάλουν ένα ποσό προς τα πιστωτικά ιδρύματα, το οποίο βεβαίως το ορίζουν οι ίδιοι κατά βούληση. Προσωπική μου συμβουλή είναι για όσους έχουν ήδη υπαχθεί με αίτησή τους, έχουν προσφύγει μάλλον με αίτησή τους στον νόμο Κατσέλη και δεν έχουν υποχρεωθεί από το δικαστή να καταβάλουν ένα ποσό, ορθό είναι να καταβάλουν προκειμένου όταν θα εκδοθεί απόφαση μετά τη δικάσιμο, η οποία θα ορίσει ένα ποσό, να μην υποχρεωθούν μέσα σε ένα έτος να καταβάλουν αναδρομικά όλες αυτές τις διαφορές που θα προκύψουν μέχρι την ημερομηνία που θα εκδοθεί η οριστική απόφαση. Κάτι άλλο. Το πιο πολύ σημαντικό. Μπορώ να με συμφέρει να πω τώρα στον νόμο Κατσέλη που δεν έχω κανένα εισόδημα πριν πάρω τη σύνταξη, αφού έχω πάρει τη σύνταξη. Δεν μπορώ να απαντήσω εξατομικευμένα. Δεν θες εξατομικευμένα. Κοιτάξτε, δεν είναι σωστό. Λέτε αν θα πρέπει, ρώτησε εδώ φίλος μας, εάν είναι ορθό να υπαχθεί στον νόμο Κατσέλη σήμερα που δεν έχει κανένα εισόδημα, είτε αργότερα όταν θα έχει βγει η σύνταξή του. Μα και τώρα να καταθέσει την αίτησή του για να κριθεί με την προσωρινή για το αν θα πρέπει να καταβάλει κάποιο ποσό ή όχι, θα ζητηθεί από το δικαστή να μάθει ποιο είναι το εισόδημα, ποια είναι η σύνταξη η οποία προβλέπεται να πάρει, γιατί υπάρχει σίγουρα ένας προϋπολογισμός, γνωρίζει ο καθένας που θα βγει σε σύνταξη ποιο είναι το ποσό αυτό το οποίο έχει λαμβάνει, ωστόσο μπορεί μέχρι την συζήτηση της αίτησης το ποσό το οποίο θα καθορίσει το δικαστήριο, επειδή μπορεί κάποιος να μην έχει κανένα εισόδημα, μπορεί η σύνταξή του να βγει μετά από 2 χρόνια, είτε να ορίσει ποσό μέχρι 40 ευρώ, όπως ορίζει ο νόμος σήμερα, συνολικά προς όλους τους πιστωτές, για ανθρώπους οι οποίοι έχουν πολύ χαμηλά εισοδήματα ή είναι άνεργοι, είτε να ορίσει και επανασυζήτηση της υπόθεσης, της προσωρινής δηλαδή, προκειμένου να ορίσει, να προσδιορίσει ξανά το ποσό με βάση τα εισοδήματα που θα προκύψουν τη στιγμή που θα ξανασυζητηθεί η υπόθεσή του. Οπότε και τώρα να το καταθέσετε καλό θα ήταν, δηλαδή, με βάση τα σημερινά δεδομένα σας. Να απαντήσω στο ερώτημα του κ. Σταθόπουλου, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ήδη
Η Εκπιζώ έχει ξεκινήσει μια καμπάνια τα τελευταία 2 χρόνια ενημέρωσης για τα υπερχρεωμένα νοικοκυριά και έχουμε απευθυνθεί και σε δήμους και μας έχουν απευθυνθεί φυσικά και σε δημόσιους φορείς, στο μετρό είχαμε πάει και μάλιστα, αν θυμάμαι καλά, ήταν εν μέσω των κινητοποιήσεων τότε και των απεργιών και έχουμε ξεκινήσει και κάποιες συνεργασίες, για παράδειγμα με διάφορα δίκτυα αλληλεγγύης, για παράδειγμα με το δίκτυο αλληλεγγύης Γαλατσίου, όπου ήρθαν οι άνθρωποι από εκεί και μάλιστα οι περισσότεροι ήταν πρώην τραπεζικοί, μας παρακολούθησαν στα γραφεία μας, στην Εκπιζώ, πώς συμβουλεύουμε τον κόσμο, τι λέει ο νόμος, τους κάναμε ένα σεμινάριο, τους μεταλαμπαδεύσαμε τις γνώσεις μας, τις μετέφεραν οι άνθρωποι αυτοί εκεί, στα γραφεία που έχουν, στο στέκι που έχουν και μπορεί ο κόσμος να πηγαίνει για μια πρώτη ενημέρωση εκεί και αν χρειάζεται και κρίνεται σκόπιμο να απευθυνθεί μετά στην Εκπιζώ ή σε κάποιον άλλον φορέα, γιατί δεν υπάρχει μόνο Εκπιζώ, υπάρχουν και άλλοι φορείς ή σε κάποιον δικηγόρο. Άρα λοιπόν, σε πρώτη φάση θα μπορούσαμε να πούμε ότι θα μπορούσε να ξεκινήσει μια συνεργασία με το Δήμο και την παράταξη, ναι, σωστά, την παράταξη του Συμβουλίου, αλλά και με το Δήμο, δεν νομίζω αυτό όπου να έρθετε στα γραφεία μας, όσοι θα μπορούσατε να παρέχετε συμβουλές για υπερχρεωμένα νοικοκυριά, όχι απαραίτητα δικηγόροι, υπάρχει κάποιος οικονομολόγος που μπορεί να βοηθήσει, έτσι, γι' αυτό λέω, να γίνει ένα σεμινάριο, να ανταλλάξουμε απόψεις, ο νόμος τώρα έχει αλλάξει πάλι, και να ορίσετε στο Δήμο μία μέρα, ας πούμε, τη βδομάδα, εθελοντικά κάποιος, η συνάδελφος, για 2 ώρες, για 3 ώρες, δεν ξέρω, ή 2 φορές τη βδομάδα, να παρέχει κάποιες πληροφορίες γενικές σε δημότες. Έτσι, ναι. Μα είναι μέσα στη νομική κάλυψη που προσφέρει να γίνει πιο συγκεκριμένα. μας. Η Εκπιζώ μπορεί σε πρώτη φάση να βοηθήσει στο να... Υπάρχει αρκετά μεγάλη εμπειρία στο να βοηθήσουμε στο πώς να γίνεται διαχείριση, άρα να γίνουν κάποια σεμινάρια στα άτομα που θα παρέχουν συμβουλές και φυσικά από εκεί και πέρα, εάν κάποιος όντως κρίνεται ότι πρέπει να υπαχθεί στον νόμο, είτε σε κάποιον δικηγόρο θα πάει, είτε σε κάποιον από τους πιστοποιημένους φορείς, αλλά αυτό είναι, δεν το συζητάμε, στην επιλογή του καθενός. Η Εκπιζώ όμως μπορεί να βοηθήσει στο να παρέχει συμβουλές στα άτομα που θα παρέχουν συμβουλές και φυσικά γιατί όχι να κάνουμε και κάποιες εκδηλώσεις σαν και αυτή, ανά τακτά διαστήματα, όπου ο κόσμος θα έρχεται και θα ενημερώνεται. Αλλά θα έλεγα 1 ή 2 ή 3 άτομα, τέλος πάντων, εσείς θα το κρίνετε, 1 ή 2 φορές τη βδομάδα, αλλά να ξέρει ο κόσμος ποιες ώρες είναι συγκεκριμένα και πού και να έρχεται μόνο για τα υπερχρεωμένα νοικοκυριά, έτσι. Εμείς θα μπορούμε να σας παρέχουμε υλικό, αιτήσεις, υποδείγματα κτλ. Και είμαστε στη διάθεσή σας να ανοίξουμε ένα δίκτυο και ένα διάβλο επικοινωνίας, εννοείται, ανά πάσα στιγμή. Να πω κάτι για αυτά που πρόκειται κάτι να γίνει. Να προηγηθεί η ερώτηση. Αν υπάρχει. Ο Θανάσης. Έλα εδώ. Δεν γίνεται χωρίς το μικρόφωνο, ρε παιδιά, δεν γίνεται. Πρέπει να ακούνε και οι υπόλοιποι. Σωστή, αναρχική τελείως. Το ένα έχει να κάνει με τις πρακτικές. Είναι και θέμα της... Αυτό που ήθελα να σου πω. Δεν πειράζει, θα το θυμηθείς. Το άλλο θέμα έχει να κάνει με τα επιτόκια. Εγώ εδώ θυμήθηκα 11 προϋποθέσεις πριν, δεν ξεχάσετε. Σε σχέση με τα επιτόκια, που κάποτε υπήρχε μία δυνατότητα, αν είναι για τις κάρτες, ότι ήταν υψηλά τα επιτόκια, έγινε ένας αγώνας και όλα αυτά, αυτή τη στιγμή δεν ξέρω τι γίνεται και αν αυτό παίζει κάποιο ρόλο σε όλο αυτό το ζήτημα των υπερχρεωμένων. Και θα το θυμηθώ τώρα μετά. Αν υπάρχει άλλη ερώτηση. Να πω κάτι για τις... Ο Γιώργος. Έλα Γιώργο. Εκτός από την προστασία της κίνητης περιουσίας της πρώτης κατοικίας, υπάρχει κίνδυνος για κατάσχεση κινητών πραγμάτων. Και αν υπάρχει πρακτική τέτοια. Αν βγήκαν αποφάσεις με μείωση δανείων. Ευτυχώς βγήκα.
Για να πω κάτι για τον συνήγορο του πολίτη, γιατί πραγματικά όλοι το έχουμε αντιμετωπίσει, την πίεση που ασκούν όλα τα πιστωτικά ιδρύματα με τις τηλεφωνικές κλήσεις των εισπρακτικών εταιριών που έχουν και καλούν συνεχώς επανειλημμένα 2 και 3 και 4 φορές τον καθέναν. Σε αυτή την περίπτωση υπάρχει το νόμιμο δικαίωμα στον καθέναν να προσφύγει στον συνήγορο του καταναλωτή, να καταγγείλει το γεγονός και από εκεί και πέρα θα κινηθούν νομικές διαδικασίες προκειμένου να αφενός να σταματήσει αυτή η πρακτική των εισπρακτικών εταιριών, αφετέρου μπορεί να διεκδικήσει και αποζημίωση για όλη αυτή την πρακτική την οποία ακολουθούν και υφίστανται οι δανειολήπτες. Πρέπει όμως να επισημάνω εδώ σε αυτό το σημείο ότι σύμφωνα με πληροφορίες που φτάνουν στα δικά μας τα αυτιά, επειδή πλέον έχουν τοποθετηθεί επίτροποι σε όλες τις τράπεζες, συστημικές και μη συστημικές, η πίεση η οποία θα ακολουθήσει από τις εισπρακτικές εταιρείες προς τους δανειολήπτες το επόμενο διάστημα δεν θα έχει προηγούμενο. Και αυτό διότι θα πρέπει μέχρι το τέλος του 2014 να μην υπάρχει κανένα ποσό που να φαίνεται κόκκινο στις τράπεζες. Θα πρέπει ακόμη και τα πιο μικρά ποσά που προέρχονται είτε από καταναλωτικά δάνεια είτε από πιστωτικές κάρτες να φαίνονται ότι είναι ενήμερα. Και αυτό θα το πετυχαίνουν, θα το πετύχουν με ρυθμίσεις τις οποίες πρόκειται να φέρουν και οι οποίες θα αφορούν σε όλα τα τραπεζικά προϊόντα. Πέραν δηλαδή των ρυθμίσεων που είναι για τους ενήμερους δανειολήπτες, πέραν των ρυθμίσεων που υπάρχουν με τον νόμο Κατσέλη, πέραν των ρυθμίσεων που υπάρχουν για τα επιχειρηματικά δάνεια, για τους, και τα δάνεια, πώς το λένε, και το άρθρο 99 και ό,τι γίνεται με τους εμπόρους. Πέρα από όλα αυτά θα έρθουν και νέες ρυθμίσεις, προκειμένου, όπως σας είπα πριν, να μην υπάρχει ούτε ένα μικρό ποσό που να φαίνεται κόκκινο στην εικόνα, στην παρουσία της κάθε τράπεζας. Γι' αυτό να είστε προετοιμασμένοι, να είμαστε προετοιμασμένοι όλοι για την πίεση που θα ασκηθεί από τώρα και στο εξής και ότι να γνωρίζετε υπάρχουν τρόποι αντίδρασης και αντίστασης σε αυτή την πρακτική των τραπεζών. Εδώ θα είμαστε κοντά σας και με τον Γιάννη τον Σταθόπουλο και με τους φορείς προκειμένου να συμπαρασταθούμε και σε τέτοιες πρακτικές και πολιτικές. Δεν ξέρω αν έχετε και άλλα ερωτήματα. Υπάρχει μια. Εξαρτάται για ποιες πρακτικές. Πλέον τώρα οι περισσότερες τράπεζες έχουν τις πρακτικές οι οποίες είναι κάτω από δικηγορικές εταιρείες. Οπότε έχουν αποκτήσει οι περισσότερες δηλαδή το σύνομο. Υπάρχουν και κάποιες άλλες οι οποίες μπορεί να ξεφεύγουν αλλά είτε είναι οι πρακτικές οι οποίες είναι με τη μορφή αυτή που σας είπα είτε δεν είναι. Ο καθένας που υφίσταται μια τέτοια πρακτική η οποία δεν μπορεί να την παλέψει κανείς, δεν μπορεί να το διαχειριστεί αυτό το πράγμα, αρρωσταίνει. Έχω πελάτες που είχε καρκίνο άνθρωπος και κόντευε να τρελαθεί. Παρά το γεγονός μάλιστα ότι είχαμε πάρει και προσωρινή διαταγή. Προκειμένου να μην ασκηθούν καταδιοκτικά μέτρα σε βάρος του, ούτε αυτό δεν μπορούσαν να σεβαστούν και είχε πάθει... Να απαντήσω σε κάποιες ερωτήσεις. Στην κατάσχεση κινητής περιουσίας. Τα πράγματα του σπιτιού μας είναι ακατάσχετα από τον νόμο, τον κώδικα πολιτικής οικονομίας. Και όταν λέμε πράγματα του σπιτιού, δεν εννοούμε ένα πανάκριβο πιάνο, ένα πανάκριβο πίνακα, εννοούμε τα κλασικά πράγματα που έχουμε όλοι στο νοικοκυριό μας. Δηλαδή το κρεβάτι μας, την κουζίνα μας, ας πούμε, το σαλόνι μας, τα βιβλία μας, τον υπολογιστή μας και αυτά, τη τηλεόρασή μας και αυτά. Αυτά είναι ακατάσχετα, δεν υπάρχει περίπτωση να μπει κανένας σπίτι σας, εννοείται, να σας τα πάρει. Από εκεί και πέρα, τα αυτοκίνητα θεωρητικά θα μπορούσε κανείς να πει ότι κατάσχονται. Από την πολύ μεγάλη εμπειρία που έχουμε διαπιστώσει ότι δεν τα θέλουν. Δηλαδή δεν θέλουν τράπεζες να γίνουν μάντρες αυτοκινήτων που συνεχώς απαξιώνεται η αξία τους. Εκτός αν υπάρχει φυσικά παρακράτηση κυριότητας, δηλαδή δάνειο στο αυτοκίνητο, που εκεί αλλάζει το πράγμα. Αλλά αν το αυτοκίνητο την κυριότητα την έχω εγώ, δεν πρόκειται να μου το πάρει κανείς. Από εκεί και πέρα, επίσης, η σύνταξη και ο μισθός μας
είναι ακατάσχετη, κανείς δεν μπορεί να μας τα πειράξει, ολόκληρη τη σύνταξη και ολόκληρο το μισθό μας. Μόνο το δημόσιο μπορεί να κατάσχει, αλλά να μας αφήσει 1.000 ευρώ τουλάχιστον στο λογαριασμό μας, έτσι, άρα και εκεί δεν αγχωνόμαστε. Άρα αυτά ως προς τις κατασχέσεις, είπα, όχι. Αυτά ως προς τις κατασχέσεις κινητής περιουσίας. Ούτε τις φωτογραφίες. Ναι. Είναι φωτογράφος ο Γιώργος. Σπουδαίος. Συλλογές. Αν έχουν αξία συλλεκτική, μεγάλη, μπορεί και να έχουν αξία να κατασκευούν. Λοιπόν, ως προς τα επιτόκια, ρωτηθήκαμε για τα επιτόκια. Τι γίνεται με τα τεράστια επιτόκια. Πολύ μεγάλη κουβέντα είναι αυτή. Το 2001 βγήκε σε συλλογική αγωγή της ΕΚΠΙΖΟ η 12-19 του 2001 απόφαση θεωρίου πάγου, που θεωρείται μια απόφαση σταθμός, σύμφωνα με την οποία τα επιτόκια των τραπεζών δεν μπορούν να υπερβαίνουν το νόμιμο δικαιοπρακτικό επιτόκιο. Τότε ήταν 13-14%, 12%, θυμάμαι. Σήμερα είναι 6,5%. Όσο την τηρήσατε εσείς την απόφαση, άλλο τόσο την τήρησε και η πολιτεία την απόφαση. Και μάλιστα φτάσαμε το 2010 να βγει απόφαση αντίθετη, η οποία όριζε, η 658 αν θυμάμαι καλά του 10, του Αρείου Πάγου πάλι, η οποία όριζε ότι όχι, τα επιτόκια στον καπιταλισμό και στην ελεύθερη αγορά είναι ελευθέρως καθοριζόμενα. Μεταξύ μας την υπέρβαση την είχε κάνει η πρώτη απόφαση, γιατί όντως η ελεύθερη αγορά είναι λίγο παράλογο, υποτίθεται έτσι, να βάλεις φραγμό στα επιτόκια. Μόνο στην Ιταλία γίνεται ως ένα βαθμό και στην Ισπανία. Από ό,τι γνωρίζω, σε όλη την υπόλοιπη Ευρώπη τα επιτόκια δεν έχουν κανένα απολύτως φραγμό. Και είναι στο πλαίσιο μιας ελεύθερης αγοράς αυτό και καπιταλιστικής ελεύθερης αγοράς. Οι προσπάθειες που κάναμε ήταν τιτάνιες. Μάλιστα, ήταν μερικές φορές αναρωτιόμασταν όντως εμείς τις κάναμε αυτές τις προσπάθειες ή πολλαπλάσιοι άνθρωποι, πολύ περισσότεροι από εμάς. Πάντα βρίσκαμε τείχο και τα περισσότερα εμπόδια τα έβαζε φυσικά διαχρονικά η Τράπεζα της Ελλάδος, δηλαδή ο εποπτικός φορέας του χρηματοπιστωτικού συστήματος, ο οποίος πάντα δρούσε ως μπαμπάς, ως προστάτης των τραπεζών και όχι ως εποπτεύων φορέας. Για παράδειγμα, η πράξη του διοικητή, η οποία μετά την απόφαση του Ορείου Πάγου έκρινε ότι στην ελεύθερη αγορά τα επιτόκια δεν μπορούν να έχουν φραγμούς. Άρα λοιπόν το ζήτημα είναι πολιτικό και όχι τόσο νομικό. Όντως, περιστασιακά υπάρχουν δικαστές οι οποίοι βγάζουν κάποιες μεμονωμένες αποφάσεις σε διαταγές, πληρωμές, ανακοπές κτλ. Ότι τα επιτόκια ήταν πολύ υπέρογκα και τέλος πάντων ανακόπτονται οι διαταγές πληρωμές. Αλλά περιστασιακά και μονομένα, και θα ενέτασα την ερώτησή σας στο πλαίσιο προβληματισμού που έβαλε μια κυρία πριν, σχετικά με το τι θα γίνει με τις τράπεζες και αυτά. Αλλά αυτή η συζήτηση είναι πολιτική και υπερβαίνει τουλάχιστον τη δική μου εισήγηση σήμερα. Ως προς τις πρακτικές. Καταρχάς δεν υπάρχουν τις πρακτικές εταιρείες. Έχει επικρατήσει να λέγονται έτσι. Με τον νόμο του 2009, ο οποίος τροποποιήθηκε το 2011, υπάρχουν μόνο εταιρείες ενημέρωσης ληξιπρόθεσμων οφειλών. Δεν υπάρχουν τις πρακτικές εταιρείες. Απλά τις λέμε τις πρακτικές εταιρείες. Αυτές που... Συνέχιση. Τις λέμε τις πρακτικές εταιρείες, δεν εισπράττουν χρήματα, ενημερώνουν για τις οφειλές. Αυτό το λέει ο νόμος. Από εκεί και πέρα, σύμφωνα με τον νόμο αυτόν όπως τροποποιήθηκε το 2011, είναι υποχρεωμένες αυτές οι εταιρείες, οι πρακτικές τέλος πάντων, να τηρούν αρχείο και με τις κλήσεις που δεχόμαστε και με την ίδια τη συνομιλία. Άρα λοιπόν, αν εγώ δεχτώ μια, με συγχωρείτε, φραστική επίθεση από το παιδάκι, το κοριτσάκι που θα με πάρει τηλέφωνο, και το λέω με συμπάθεια αυτό, γιατί πρέπει πάντα να ξέρουμε ότι στην άλλη γραμμή βρίσκεται ένας μελλοντικός άνεργος, έτσι, δεν είναι αντιπαλός μας. Αν λοιπόν εγώ δεχτώ επίθεση από το παιδάκι που θα με πάρει τηλέφωνο, ας πούμε, και θα με απειλήσει κτλ., μπορώ κατευθείαν να ζητήσω είτε από την Αρχή Προστασίας Δεδομένων Προσωπικού Χαρακτήρα, είτε από τη Γενική Γραμματεία Καταναλωτή, γιατί σε αντίθεση με το συνήγορο του καταναλωτή, φυσικά και μπορώ να προσφύγω στο συνήγορο, αλλά ο συνήγορος μπορεί να κάνει μόνο συστάσεις. Η Γενική Γραμματεία Καταναλωτή επιβάλλει και κυρώσεις. Αυτή είναι η διαφορά. Άλλωστε, οι πρώην πρακτικές νυν εταιρείες ενημέρωσης δεν υπάγονται στο συνήγορο του καταναλωτή, εποπτεύονται από τη Γενική Γραμματεία Καταναλωτή και υπάρχει μητρό εκεί. Άρα λοιπόν, αν δεχτώ επίθεση, με βρίσουν. Ή, για παράδειγμα, εάν με πάρουν τηλέφωνο και δεν μου δώσουν τα στοιχεία τους. Ή, αν με πάρουν περισσότερο από μία φορά κάθε δύο ημέρες. Με πάρουν περισσότερες φορές. Έτσι, ή δεν με... Δευτέρα, Τετάρτη, Παρασκευή. Δευτέρα, Τετάρτη, Παρασκευή. Ναι. Δευτέρα, Τετάρτη, Παρασκευή ή Τρίτη, Πέμπτη, Σάββατο. Μέχρι τις 4 το απόγευμα. Όχι. Ναι. Από τις 9 το πρωί μέχρι τις 8 το βράδυ. Άρα λοιπόν, αν με πάρουν στις 10 το βράδυ,
Σε αυτή την περίπτωση, συμφωνώ, αλλά τώρα τι να πούμε. Κάντε καταγγελία λοιπόν. Αφού έχετε μεμονωμένο περιστατικό, μην κάθεστε έτσι και το λέτε, θα κάνετε καταγγελία στη Γενική Γραμματεία Καταναλωτή και στην Αρχή Προστασία Δεδομένων Προσωπικού Χαρακτήρα, να σας προσκομιστεί το αρχείο της κλήσης και να επιβληθούν πρόστιμα, τα οποία είναι και αρκετά μεγάλα και ήδη επιβάλλονται κατά καιρούς. Άρα λοιπόν αυτό είναι περίπου το πλαίσιο, εάν είναι υποχρεωμένοι να δίνουν στοιχεία. Είναι υποχρεωμένοι, καλά να μιλάνε ευγενικά, δεν το συζητάμε. Είναι υποχρεωμένοι να κλείνουν αν λέμε ότι δεν θέλουν να μιλήσουμε, να κλείνουν. Είναι υποχρεωμένοι να καλούν το πολύ μία φορά κάθε 2 ημέρες από τις 9 το πρωί μέχρι τις 8 το βράδυ. Εάν δεν τα τηρούν αυτά, τότε μπορούμε να ζητήσουμε την ηχογραφημένη συνομιλία και το αρχείο όπου καταγράφονται οι κλήσεις και να προσφύγουμε στη Γενική Γραμματεία Καταναλωτή και στην Αρχή Προστασίας Δεδομένων Προσωπικού Χαρακτήρα. Άλλη ερώτηση, άλλη παρατήρηση, άλλη παρέμβαση. Κύριε Καβαδά, θέλετε να προσθέσετε κάτι μετά από όλα αυτά? Μάκη. Θέλω να πω ότι μετά από όλο αυτό θα αναρτήσουμε πάλι τον τρόπο που εμείς θα συμβάλλουμε σε αυτή την υπόθεση με νομικούς που θα μπορούν να παρέχουν συμβουλές και βεβαίως θα εκτιμήσουμε και αυτό που υπόθηκε, το να είναι ανοιχτό κάπου παρουσία στα γραφεία 1 ή 2 φορές τη βδομάδα. Θέλω να σας ευχαριστήσω γιατί για να αντέχετε όλες αυτές τις δύσκολες ερωτήσεις και απαντήσεις πάει να πει ότι κάπου σας ακουμπάει το θέμα ή κάποιους τουλάχιστον από εσάς. Βλέπω εδώ ανθρώπους που... Μπορεί φίλους, οι φίλους μπορεί σας, γνωστούς, δηλαδή θα πρέπει να το επικοινωνήσουν αυτό. Να σημειώσω ότι είναι εδώ και ο Γεράσιμος Βλάχος, ο Δημοτικός Σύμβουλος, και από την ΕΝΕΒΑΠ ο Χρήστος ο Μαζανάς και ο Μανώλης ο Πέπωνας, που νομίζω ότι τους αφορά και αυτούς, το Σύλλογο των Εμπόρων της Αγίας Παρασκευής δηλαδή. Και να πω ότι θεωρώ ότι κάτι κάναμε απόψε. Μπορεί να μην έγιναν τόσες πολλές ερωτήσεις όσες μπορεί να περιμέναμε, αλλά ωστόσο νομίζω ότι ανοίξαμε ένα θέμα. Η Νίκη θα κάνει πιθανώς άλλη μια εκδήλωση μέχρι το καλοκαίρι, μέχρι να πούμε να χαιρετηθούμε. Και βεβαίως θα κάνουμε ένα έτσι βραδινό σουαρέ για καλό καλοκαίρι. Θα ειδοποιηθείτε για να πούμε μια κουβέντα από κοντά πίνοντας ένα ποτό. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ τους εκπροσώπους της ΕΚΠΙΖΟ και τους δύο, τη Λένα την Παγαλοπούλου, την Παπαμιχαήλ, τον Γιώργο τον Καβαθά που ήρθε αυτοπροσώπος παρά τις πολλές τα σχολείες πλέον και τη μετατροπή του σε περσόνα τηλεοπτική. Όπως και τον Σπύρο τον Παπαγεωργίου που είπε αυτά που είπε και που νομίζω ότι ήταν και που δούλεψε πάρα πολύ για αυτή την εκδήλωση, πρέπει να πω. Να ευχαριστήσω τον Ρίζο τον Τζίγαρη που πάντα είναι εδώ και μας βοηθάει και το Ήματις που είναι απόψε εδώ μαζί μας. Λοιπόν, να είστε όλοι καλά, καλό βράδυ.